Αρχίζει η δεύτερη συνεδρίαση της Επιτροπής Οικονομικών με θέμα την επεξεργασία και εξέταση του σχεδίου νόμου του Υπουργείου Οικονομικών, φορολογία εισοδήματος, επίγοντα μέτρα εφαρμογής του νόμου 4046 του 12 και του νόμου 4127 του 13 και άλλες διατάξεις. Η συνεδρίαση έχει αντικείμενο την ακρόαση φορέων και στην προηγούμενη συνεδρίαση εχθές αποφασίστηκε η ακρόαση συγκεκριμένων φορέων. Θα ήθελα να σας θυμίσω ότι σήμερα συζητάμε σύμφωνα με τις διατάξεις του άρθρου 38 του κανονισμού της Βουλής και τα καλούμενα σε ακρόαση πρόσωπα θα έχουν το λόγο για 3 λεπτά προκειμένου να αναπτύξουν τις απόψεις, παρατηρήσεις τους ως προς το σχέδιο νόμου και στη συνέχεια θα απαντήσουν συνολικά στις ερωτήσεις του Προέδρου της Επιτροπής, των εισηγητών, των ειδικών αγορητών και μέχρι 3 βουλευτών από το πρώτο σε δύναμη κόμμα της Βουλής, 2 βουλευτών από το δεύτερο και ανά ενός βουλευτή από τα υπόλοιπα σε δύναμη κόμματα, καθώς και πιθανές ερωτήσεις του Υπουργού. Χθες, αν θυμάστε, είχαμε θέσει το θέμα της παρουσίας της ΟΛΜΕ και της ΟΛΤΕ ως βασικούς συνομιλητές στη συζήτηση του νομοσχεδίου. Είχαμε αποφασίσει ότι η ΑΔΔ θα καλύψει τους 2 αυτούς κλάδους, αλλά επειδή χθες το βράδυ μου θέσατε το θέμα αυτό τηλεφωνικά, προτείνω πραγματικά να κληθούν να βρεθούν στην Επιτροπή και ο πρόεδρος της ΟΛΜΕ και ο πρόεδρος της ΟΛΤΕ. Σε μια προσπάθεια που κάναμε να βρούμε τον πρόεδρο της ΟΛΤΕ μέσα από τη γραμματεία της Επιτροπής, στάθηκε αδύνατο. Οπότε αυτό που θα ακούσουμε σήμερα είναι, εκτός από την ΑΔΔ, θα ακούσουμε και τον πρόεδρο της ΟΛΜΕ, εφόσον συμφωνεί το σώμα. Συμφωνεί? Η απόφαση ήταν... Συγγνώμη, αλλά η απόφαση όπως τελικά καταλήξαμε ήταν από παρέμβαση της κυρίας Μπακογιάννη, εκτός από την ΑΔΔ να υπάρχει επικουρία τόσο από την ΟΛΤΕ όσο και από την ΟΛΜΕ. Άρα λοιπόν θα πρέπει να αυξηθεί ο χρόνος, αντί για 3 λεπτά να έχετε δυνατότητα άλλα 3 ο πρόεδρος. Ακριβώς. Αυτό ζητάω σήμερα να εγκρίνει το σώμα. Εγκρίνεται? Ωραία. Από την ΑΔΔ. Ο κύριος Ηλιόπουλος, Γενικός Γραμματέας της ΑΔΔ. Κύριε Πρόεδρε, κύριοι Υπουργοί, κυρίες και κύριοι Βουλευτές, προφανώς ευχαριστούμε για την πρόσκληση και για την δυνατότητα που θα μας δώσετε στο σύντομο αυτό χρόνο να πούμε με περιληπτικά τις απόψεις μας. Προφανώς και θα καταθέσουμε υπόμνημα, γιατί όλα αυτά που θέλουν να πούμε είναι και πάρα πολλά και πολύ σημαντικά. Θέλω να πω όμως ότι ίσως θα πρέπει να επανεξετάσετε αυτή τη διαδικασία που τη θεωρώ πολύ σημαντική και όταν μιλάτε με την κοινωνία να υπάρχει μεγαλύτερη άνεση και δυνατότητα να κατατίθενται ολοκληρωμένα οι προτάσεις. Επίσης θεωρώ ότι αδικείται το κοινοβουλευτικό έργο και η κοινοβουλευτική δημοκρατία με πράξεις, με νομοθετήματα κατεπήγοντες διαδικασίας και πράξεις νομοθετικού περιεχομένου. Νομίζω ότι μπορούμε να βρούμε πολλά σημεία με εντελώς διαφορετικούς τρόπους. Θέλω να σας πω πάνω σε 3-4 παρατηρήσεις που θα κάνω, γιατί ο χρόνος δεν με παίρνει, για το μέγεθος του δημοσίου και για τις ανάγκες που χρειάζονται. Αλήθεια πιστεύετε ότι με την μετακίνηση την υποχρεωτική που επιβάλλεται με διαθεσιμότητα, ότι ένας υπάλληλος που σήμερα υπηρετεί στην Τρίπολη, παράδειγμα, που είναι η πατρίδα μου, και αν θα πάει στην Τρίπολη που είναι η πατρίδα του Προέδρου, θα υπηρετήσει καλύτερα τη δημόσια υπηρεσία, αφήνοντας τα παιδιά του, την οικογένειά του με τόσα πολλά προβλήματα και οικονομικές αδυναμίες που έχει? Εξάλλου, πρέπει να θυμόσαστε πάντοτε ότι ο υπαλληλικός κώδικας προβλέπει και εθελούσιες αλλά και υποχρεωτικές μετατάξεις για τις ανάγκες του δημοσίου. Άρα μπορεί να γίνει η ορθολογική κατανομή με ένα εντελώς διαφορετικό τρόπο, χωρίς να γίνει όλο αυτό το γεγονός που υπάρχει. Στην τελευταία συνάντηση με τον Υπουργό Διοικητικής Μεταρρύθμισης, μας είπε, πριν έρθω εδώ και σύμφωνα με αυτά που είχα ακούσει και πληροφορείται η κοινωνία, περίμενα ότι θα βρω εδώ ανεξέλεκτο αριθμό οργανισμών και υπηρεσιών με ανεξέλεκτο αριθμό υπαλλήλων. Δεν βρήκα τίποτα. Λείπει, αλλά είναι καλό να μάθει την αλήθεια ποια είναι. Το δεύτερο που επίσης είναι σημαντικό, σας θυμίζω ότι και εσείς που είσαστε στο πρώτο μνημόνιο, αλλά και όσοι παρακολουθείτε όλη τη διαδικασία τη μνημονιακή, η δέσμευση της Ελλάδος απέναντι στην Τρόικα ήταν η μείωση του δημοσίου κατά 150.000 εργαζόμενους μέχρι το τέλος του 2015. Δεν αμφισβητείται και δεν το αμφισβητεί κανένας. Τώρα
λέει ο κύριος Υπουργός, όταν το θέσαμε, η Τρόικα δεν το συζητάει. Ξέρετε γιατί? Ήδη ο αριθμός είναι πολύ κοντά να πιαστεί από τώρα. Σας λέω εδώ το 2015 θα είναι πολύ κοντά στις 200.000 ή τουλάχιστον πολύ παραπάνω από 180.000, επικαλούμε του πρώην Υπουργού την άποψη. Άρα προς τι ο λόγος των απολύσεων, της διαθεσιμότητας και όλων αυτών των μέτρων εναντίον των εργαζόμενων? Εμείς δεν αμφισβητούμε την αναγκαιότητα οι όποιες περιπτώσεις έχουν τα χαρακτηριστικά της παρανομίας, έχουν παραβιάσει του καθήκον τους ή οποιαδήποτε άλλη επιβαρυντική από τον νόμο λειτουργία τους, προφανώς να τεθούν εκτός υπηρεσίας. Δεν καλύπτουν κανένα από αυτούς. Το γρηγορότερο να μας απαλλάξουν από την παρουσία τους. Όπως επίσης και οι περιπτώσεις που χρησιμοποιήθηκαν με πλαστά παραστατικά να πάρουν θέσεις, και αυτοί δεν έχουν καμία θέση στη δημόσια διοίκηση, για να ξεκαθαρίσουμε πλέον ποια είναι η θέση δική μας. Αλήθεια, στην παρέμβαση για την παιδεία θεωρείτε ότι η επαγγελματική εκπαίδευση δεν έχει κανένα ρόλο? Δεν χρειάζεται τα Ελληνόπουλα να μάθουν να γίνουν υδραυλικοί, ηλεκτρολόγοι, με ευθύνες, οδοντίατροι και πολλές άλλες ειδικότητες αυτή τη στιγμή που έχει ανάγκη η κοινωνία? Προηγουμένως μου είπε κάποια βουλευτής ότι αυτό είναι το σημαντικότερο που πρέπει να δούμε ως παραπάνω. Αντί λοιπόν να το ενισχύσουμε και το δώσουμε ιδιαίτερη βαρύτητα, εγκαταλείπουμε όλα αυτά, εκτός να μου πείτε ότι κοιτάξτε, υπάρχει και το ιδιωτικό ΙΕΚ να πάει να πληρώσει. Όποιος έχει, όποιος δεν έχει, ας μην μάθει τίποτα. Ή ας εκχωρήσουμε όλες αυτές τις δυνατότητες σε ανθρώπους που είναι από άλλες χώρες. Ότι έχω καμιά διαφορά με τους οικονομικούς μετανάστες, αλλά βλέπω τουλάχιστον εκεί στην περιοχή μου ότι επικεφαλής ο εργολάβος είναι ξένος, δεν λέω τη χώρα, και αυτοί που δουλεύουν μαζί του είναι τα παιδιά των Ελλήνων. Αυτή η κοινωνία πάει να δημιουργηθεί. Το δεύτερο που επίσης είναι σημαντικό στην αυτοδιοίκηση, εκτός από αυτό που είπαν οι δήμαρχοι και αυτό που πράγματι άκουσα τον κύριο Παυλόπουλο, που είναι ένας εξαίρετος συνταγματολόγος, τον πρώην Υπουργό εννοώ, ότι είπε είναι και θέμα συντάγματος η διάλυση της δημοτικής αστυνομίας, αλλά σας το είπαν προηγουμένως, οι ανάγκες του Δήμου, οι απαιτήσεις κοινωνίας είναι ή δεν είναι να υπάρχει αυτή η υπηρεσία? Υπάρχει κανείς να αισθάνεται ασφαλής σήμερα με την Ελλάς, με τα προβλήματα που αντιμετωπίζει, τα περιστατικά, τα καθημερινά, η εσόκλειστη κάθε βράδυ, όλοι εμείς πολίτες που κλειδαμπαρώνουμε τις πόρτες με τα σίδερα και τα παράθυρα, στα φυλακισμένοι, μας επιβάλλουν το γεγονός ότι αντί να δώσουμε αρμοδιότητες παραπάνω σε αυτή την υπηρεσία να προστατευτούν οι πολίτες, την καταργούμε. Είναι ένα άλλο τεράστιο σφάλμα, όπως ακριβώς διαμορφώνεται. Τώρα για τους σχολικούς φύλακες, κοιτάξτε. Μην κάνετε πολιτική με την αξιολύπητη παρουσία ανθρώπων. Οι άνθρωποι επιβιώνουν με την ελάχιστη δυνατότητα να αγοράσουν το ψωμί και το γάλα των παιδιών τους. Είναι δυνατόν να τους στείλετε στην τιμωρία, στην εγκατάλειψη? Πέραν αυτού όμως, σας θυμίσω, το είπαν οι δήμαρχοι. Ρωτήσατε τα σχολεία, επειδή είμαι εκπαιδευτικός, πόσες ζημιές πλέον δεν γίνονται στα σχολικά συγκροτήματα εξαιτίας αυτών των ανθρώπων. Να σας πω και κάτι ακόμα. Σε ποια κοινωνία ζούμε? Δεν δείτε τα ναρκωτικά πως τρέχουν συνεχώς? Δεν δείτε τις παιδεραστίες και τις όποιες παρεμβάσεις που καιροφυλακτούν έξω από τα σχολεία? Άνθρωποι επικίνδυνοι σε βάρος των παιδιών μας. Πάμε να διώξουμε και αυτούς τους ανθρώπους που, αν θέλετε, δεν ολοκληρώνεται η όποια παρουσία τους εκεί να προστατεύσουν όλο τον κόσμο, αλλά είναι αναγκαίοι και μπορεί να τους δώσουμε παραπάνω αρμοδιότητες, να προστατεύσουμε και τα παιδιά μας και να δημιουργήσουμε και αυτό που είπα προηγουμένως, προστασία της περιουσίας του δημοσίου. Όλες αυτές οι παρεμβάσεις που γίνονται, πολύ λυπάμαι, αλλά γίνονται σε μια εξέλιξη που δυστυχώς δεν φέρνουν κανένα καλό. Είναι πολύ σημαντικό να επανεξετάσετε όλα αυτά και ξέρετε γιατί το κάνετε λάθος. Πριν έρθω εδώ σε μια άλλη συνάντηση με το Υπουργείο. Κύριε Πρόεδρε, αν θέλετε λίγο. Τελειώνω κύριε Πρόεδρε, τελειώνω. Κάναμε συνάντηση προηγουμένως, συμφωνήσαμε σε πολλά βασικά σημεία και διορθώθηκαν πολλά σημαντικά ζητήματα. Τώρα αυτή η εξέλιξη, όπως τη δρομολογείτε, θα βρείτε μπροστά σας τεράστια προβλήματα και θα αναλάβετε την ευθύνη για όποια εξέλιξη. Προφανώς καταθέτω και το υπόμνημα για να το έχετε και θα στείλω στους κυρίους βουλευτές και στα κόμματά τους. Ήδη ετοιμάζεται να δει το υπόμνημα να πάει σε όλα τα κόμματα για να γνωρίζετε ποιες είναι οι θέσεις μας. Ευχαριστώ πολύ. Το υπόμνημα, αν θέλετε να καταθέσετε στην έδρα, ο πρόεδρος της ΓΕΣΕΒΕ, ο κ. Καβαθάς. Κύριε Πρόεδρε, κυρίες και κύριοι βουλευτές, καταρχήν αισθάνομαι την υποχρέωση να ευχαριστήσω τον Προεδρεύοντα, τον Πρόεδρο της Επιτροπής,
διότι από παράληψη δεν έχουν κληθεί οι κοινωνικοί εταίροι. Επιτρέψτε μου να έχω την άποψή μου. Ας ξεκινήσουμε από τα οικονομικά. Το νομοσχέδιο που κατατέθηκε στο Κοινοβούλιο από το Υπουργείο Οικονομικών δυστυχώς δεν ανταποκρίνεται στις εύλογες προσδοκίες χιλιάδων επιχειρήσεων και επαγγελματιών αναφορικά με τους στόχους εξορθολογισμού της φορολογίας, της απλοποίησης των διαδικασιών, της διευκόλυνσης των επενδύσεων και της δίκαιης κατανομής φορολογικών βαρών. Αντίθετα, αποτελεί για άλλη μια φορά όχημα για περαιτέρω επιβάρηση των μισθωτών, των αυτοαπασχολούμενων, των επαγγελματιών, των βιοτεχνών και των εμπόρων. Με μοναδικό σκοπό βέβαια να καλύψει τα δημοσιονομικά κενά που παρουσιάζονται. Με δεδομένο ότι η χώρα βρίσκεται σε 5η συνεχή χρονιά ύφεσης, ούτε οι πρακτικοί στόχοι της κυβέρνησης πρόκειται να επιτευχθούν. Τα είχαμε πει και για το 2011 για το ΦΠΑ στην εστίαση. Ότι δεν θα πετύχετε τους στόχους, δεν ακούτε την κοινωνία και τα αποτελέσματα είναι σήμερα να παρακαλάμε επί ένα χρόνο τουλάχιστον να παρακαλάμε τους δανειστές να δεχτούν τη μείωση του ΦΠΑ στην εστίαση. Οι βασικές ενστάσεις της ΓΕΣΕΒΕ είναι οι παρακάτω. Διατηρείται η διαφοροποίηση των φορολογουμένων ανάλογα με την πηγή και όχι από το ύψος του εισοδήματος. Εγώ αισθάνομαι ως πολίτης Β κατηγορίας. Θα βάλω και ένα περιβραχιόνιο όπως βάζαν οι Ναζί στους Εβραίους στην κατοχή, στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, γιατί έτσι αισθάνομαι. Εγώ είμαι ο υπεύθυνος και οι συνάδελφοί μου για την κατάσταση της χώρας. Γιατί προσπαθείτε να λειτουργήσετε τον κοινωνικό αυτοματισμό. Σε αυτό δεν πρόκειται να μας βρείτε συνοδοιπόρους. Δεν θα μας βρείτε συνοδοιπόρους στην κατάργηση της Δημοτικής Αστυνομίας με αιχμή ότι δεν λύνεται το θέμα του παρεμπορίου. Το παρεμπόριο είναι αλουνού δουλειά και όχι της άοπλης Δημοτικής Αστυνομίας. Υψηλό δημοσιονομικό κόστος από την αλλαγή του τρόπου παρουσίασης του νομικού κειμένου με εναπόθεση ίδιων διατάξεων σε άλλα άρθρα. Ο προηγούμενος νόμος, ο 2238 του 1994, λειτουργεί από το 1994. Οι εμπλεκόμενοι θα έχουν σύγχυση για πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα ως προς αυτά που ισχύουν. Και το κόστος για τις μικρές επιχειρήσεις είναι πολλαπλάσιο το διοικητικό κόστος και βάρος το οποίο τους πέφτει. Επαναφέρεται γενικά και αόριστα ο εξολογιστικός προσδιορισμός εισοδημάτων για τις επιχειρήσεις, ο οποίος είχε καταργηθεί με προηγούμενο άρθρο. Η χαρά του εφοριακού. Μέσω της εφαρμογής των υψηλών τεκμηρίων των τελευταίων ετών που διατηρούνται με αυτόν το κώδικα φορολογίας εισοδήματος, υπάρχει ο κίνδυνος κάθε επιχείρηση που έχει ζημίες να εμφανίζεται ότι έχει πλασματικά κέρδη, σύμφωνα με τον εναλλακτικό προσδιορισμό φορολόγησης. Η ένταξη του πόθεν έχει συνάφιξη του κεφαλαίου της επιχείρησης θα δημιουργήσει τεράστια προβλήματα στην απορρόφηση των κονδυλίων του ΕΣΠΑ από τις επιχειρήσεις. Γιατί τα προγράμματα του ΕΣΠΑ προϋποθέτουν και διάθεση εταιρικών κεφαλαίων για να είναι εφικτή η επιχορήγηση. Και ιδιαίτερα στις νεοειδρυόμενες επιχειρήσεις, που στο 70% είτε στην Ελλάδα είτε στην Ευρώπη, τα κεφάλαια μαζεύονται από την οικογένεια και το φιλικό περιβάλλον. Εμείς δεν θέλουμε να δημιουργηθούν νέες επιχειρήσεις, εμείς δεν θέλουμε να δημιουργηθούν νέες θέσεις εργασίας, γιατί είμαστε σε συγκεκριμένη κατεύθυνση. Η κατεύθυνση να τελειώνουμε με τους μικρομεσαίους. Και σε αυτό συμπληρώνω βεβαίως ότι αποτελεί τεκμήριο η φορολόγηση του εισοδήματος και ατύπων δωρεών. Ο υπολογισμός των τεκμηρίων παραμένει υψηλός για την κατοχή μη πολυτελών αγαθών, εκτός αν θεωρείται πολυτελή αγαθά, το αυτοκίνητα και την κατοικία. Δεν εκπίπτουν από τις επιχειρηματικές δαπάνες βέβαια το άνω των 500 ευρώ σε περίπτωση που δεν εξοφλούνται μέσω τραπεζικού συστήματος. Εδώ είστε, στην Ελλάδα. Ξέρετε πώς πληρώνουν οι μικροί. 100, 200. Θα πηγαίνει κάθε μέρα ο αυτοαπασχολούμενος στην τράπεζα να βάζει το κατοστάρικο. Να πατάξετε τη φοροδιαφυγή, να την πατάξουμε μαζί. Δεν υιοθετείτε καμία από τις θέσεις που έχει καταθέσει η ΓΕΣΕΒΕ για την πάταξη φοροδιαφυγής. Βάζετε τα Ινστιτούτα, θα τα πω για το άρθρο 103. Για τη συλλογική σύμβαση. Σε ένα λεπτό, Πρόεδρε. Κύριε Πρόεδρε, τελειώνω. Σε ένα λεπτάκι. Βάζετε τα Ινστιτούτα για την εθνική συλλογική
Αλλά τα Ινστιτούτα, μετά το 17 βέβαια, και σήμερα τα Ινστιτούτα δεν τα λαμβάνετε υπόψη σας, ούτε τις μελέτες, οι οποίες επιβεβαιώνονται επί το δυσμενέστερο. Θα καταθέσω προτάσεις για να είμαι συνεπής στον χρόνο όσο μπορώ. Θα κατατεθεί και το επόμενο από τη ΓΕΣΕΒΕ και να έρθω στην τεχνική εκπαίδευση. Άρθρο 82. Χωρίς καμία ουσιαστική τεκμηρίωση, το Υπουργείο Παιδείας, χωρίς καμία συνεννόηση, δεν υπάρχει κοινωνικός διάλογος στην Ελλάδα, δεν το λέω εγώ, το λέει ο Ευρωπαίος Επίτροπος. Έχει καταργηθεί εδώ και 3 χρόνια ο κοινωνικός διάλογος με τους ενδιαφερόμενους φορείς, χωρίς το παραμικρό ίχνος σχεδιασμού, καταργεί με μια ευνηδιαστική και αναιτιολόγητη απόφαση ειδικότητες που λειτουργούν επιτυχώς στα ελληνικά τεχνικά λύκεια εδώ και δεκαετίες. 46 από τις 110. Και είναι χαρακτηριστικό το γεγονός ότι ακριβώς την επόμενη μέρα από την αναγγελία της κατάργησης, 9 Εβδόμου, στις 10, το Υπουργείο Παιδείας ανακοίνωσε σε πανηγυρική εκδήλωση την επικύρωση της ρύθμισης των επαγγελματικών δικαιωμάτων κατόχων τίτλων και ειδικότητας ΕΠΑ-ΛΕΠΑΣ, πολλές εκ των οποίων μόλις είχαν καταργηθεί. Έτσι συντελείται το πρωτοφανές να ρυθμίζονται επαγγελματικά δικαιώματα αποφύτων, απόφαση απόλυτα ορθή κατά την άποψή μας και διαχρονικό αίτημα όλων των φορέων, και την ίδια στιγμή να καταργούνται οι ειδικότητες των δημοσίων σχολείων που βγάζουν πολλούς από τους αποφύτους εκτός. Ας μην κρυβόμαστε βέβαια. Η απόφαση αυτή, εκτός από ανθρωποθυσία στα πλαίσια της Τρόικας για τη μείωση του δημόσιου τομέα, είναι δώρο στις διάφορες εταιρείες παροχής ιδιωτικής εκπαίδευσης που αναμένουν να τρέξουν να καλύψουν το κενό που δημιουργείται στην τεχνική εκπαίδευση. Και δεν έχω δει πολλούς υπουργούς παιδείας να εγκαινιάζουν δημόσια σχολεία, αλλά έχω δει πολλούς υπουργούς να εγκαινιάζουν ιδιωτικά ΙΕΚ. Σε ό,τι αφορά την Εθνική Συλλογική Σύμβαση Εργασίας, η ΓΕΣΕΒΕ ταυτίζεται με την άποψη που εξέφρασε ο συνάδελφος, ο εκπρόσωπος της ΓΕΣΕ. Ζητάμε να επανέλθει η ελεύθερη συλλογική διαπραγμάτευση μεταξύ των κοινωνικών εταίρων και να καθορίζουν ελεύθερα τον κατώτατο μισθό στην Ελλάδα. Το έχουμε πει και στον κύριο Παπαδήμο πριν από 1,5 χρόνο. Εάν η Ελλάδα δεν μπορούσε να διασφαλίσει τα 7,51 ως κατώτατο μισθό, στα πλαίσια της ανταγωνιστικότητας δίθεν της ελληνικής οικονομίας και της αύξησης απασχόλησης, η οποία εκτινάσεται η ανεργία στα ύψη, τότε καλύτερα να τα είχαμε φτωχεύσει και επίσημα. Περνάμε στον δεύτερο κύκλο των φορέων. Ο Γενικός Γραμματέας της Εθνικής Ομοσπονδίας Ατόμων με Αναπηρία, κύριος Χρήστος Νάστας. Για 3 λεπτά, κύριε Γραμματέα. Κύριε Πρόεδρε, κύριοι βουλευτές, η Εθνική Ομοσπονδία Ατόμων με Αναπηρία κατέθεσε τις προτάσεις της θεωρώντας ότι επιβάλλεται να προστατευτεί η πλέον ευπαθής ομάδα της ελληνικής κοινωνίας από μέτρα που θα οδηγήσουν στην πλήρη αποσύνδεση της αναπηρικής οικογένειας. Εν συντομία, σας αναφέρω ότι στο άρθρο 14 παράγραφος 2 ο καθορισμός του ποσοστού αναπηρίας στο εν λόγω νομοσχέδιο σε άνω του 80% δημιουργεί σοβαρά προβλήματα στην εφαρμογή της διάταξης, γιατί τα ΚΕΠΑ και η ΑΣΙΕ καθορίζουν το ποσοστό στο 80%. Θα πρέπει να αλλάξει η διατύπωση σε τουλάχιστον 80%. Στο άρθρο 16, για πρόσωπα που είναι οι ίδιοι υποκείμενοι φόρου, προσδιορίζεται το ποσοστό αναπηρίας τουλάχιστον 67% βάσει γνωματεύσεων του ΚΕΠΑ και των ΑΣΙΕ. Σε περιπτώσεις που είναι φόρου ζωής ή δεν έχει λήξει η ισχύς της, να υπολογίζεται πρόσθεση μείωση του φόρου κατά 500 ευρώ αντί των 200 ευρώ που εφαρμόζεται σήμερα, ώστε να καταστεί για τις οικογένειες που έχουν στη φροντίδα του άτομα με αναπηρία όσο το δυνατόν πιο ευνοϊκή η μεταχείριση. Στο άρθρο 18 που αφορά μειώσεις του φόρου για ιατρικές δαπάνες, η δραματική κατάσταση λόγω της αποδόμησης του συστήματος υγείας και της πρόνοιας για τα άτομα με αναπηρία ή αυτούς που βαρύνονται με άτομα με ποσοστό αναπηρίας 67% και άνω, το ποσοστό μείωσης για ιατρική και νοσοκομειακή περίθαλψη θα θέλαμε να καθοριστεί στο 20%. Σε ό,τι αφορά στο άρθρο 91 που αφορά την κινητικότητα, να υπάρξουν εξαιρέσεις όπως και για τη διαθεσιμότητα, προβλέπεται στο άρθρο 80 παράγραφος 2, για τη κινητικότητα υπαλλήλων με αναπηρία ή υπαλλήλων που βαρύνονται με ανάπηρο άτομο πέραν της οικογενειακής αναστάτωσης,
οδηγοί μακριά από κέντρα παρακολούθησης υγείας τους, όπως μονάδες χρονίου πασχόντων ή τεχνητού νεφρού, με απρόβλεπτες συνέπειες. Ειδικά για το άρθρο 82 που αφορά στην κατάργηση ειδικοτήτων προσωπικού δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης, ΕΠΑΛ και ΕΠΑΣ, να εξαιρεθούν οι μονάδες ειδικής αγωγής και τα ΑΕΚ από τις διατάξεις. Ειδικότητες όπως φυσικοθεραπευτές ή εργοθεραπευτές θα πρέπει να πλαισιώσουν κενές θέσεις ειδικής εκπαίδευσης ή να καλύψουν κενά των θεραπευτηρίων χρονίων παθήσεων της χώρας που γνωρίζετε ποια είναι η κατάστασή τους. Τέλος, στο άρθρο 100, στην παράγραφο 2 και 5, που αφορούν δαπάνες που αποζημιώνει ο ΟΠΗ. Τονίζουμε ότι αδυνατούμε να κατανοήσουμε την αναδρομική ισχύ της διάταξης από 1η Πρώτου του 2013, όταν τα περισσότερα νομικά πρόσωπα ιδιωτικού δικαίου που έχουν κέντρα ημερήσιας φροντίδας δεν έχουν ακόμα συνάψει συμβάσεις με τον ΕΟΠΗ, ευθύνη του οργανισμού, και όταν τα φυσικά πρόσωπα γονείς παιδιών με αναπηρία αναμένουν 7 έως 8 μήνες και σε περιπτώσεις όπως με τον ΟΠΑΔ 15 μήνες να αποζημιωθούν για φυσικοθεραπευτικές πράξεις ή άλλες ιατρικές που αποδίδουν στα κέντρα. Θέλουμε να πιστεύουμε ότι κανένας βουλευτής δεν θα δεχθεί ότι το έλλειμμα του 1,2 δις του ΕΟΠΗ θα καλυφθεί από την μη αποζημίωση των φυσικών προσώπων ή των κέντρων ημερήσιας φροντίδας των ατόμων με αναπηρία. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστούμε και εμείς. Περνάμε στην ΟΛΜΕ. Ο κύριος Κοτσιφάκης, πρόεδρος της ΟΛΜΕ. Κυρίες και κύριοι βουλευτές, το Υπουργείο Παιδείας με ένα ξαφνικό χτύπημα με τη γνωστή μέθοδο των non-paper διέγραψε μόνο μιας 52 ειδικότητες εκπαιδευτικών, καταργώντας παράλληλα σημαντικά τμήματα της τεχνικής επαγγελματικής εκπαίδευσης στη χώρα μας. Με το άρθρο 82 του νομοσχεδίου που συζητιέται σήμερα, 2.500 εκπαιδευτικοί των 52 αυτών ειδικοτήτων τίθενται σε διαθεσιμότητα και στον προθάλαμο της απόλυσης. Παράλληλα, οι επιπτώσεις της κατάργησης θα είναι πάνω από 20.000 μαθητές και μαθήτριες, κατά έτος παρακαλώ, που φοιτούν στους τομείς υγείας και πρόνοιας και εφαρμοσμένων τεχνών των ΕΠΑΛ και των ΕΠΑΣ και στις ειδικότητες της ειδικής κομματικής των ΕΠΑΣ, να χάνουν τον τομέα στο οποίο φοιτούν. Θυμηθείτε, κάθε παιδί έχει μόνο μία φορά στη ζωή του την ευκαιρία να σπουδάσει. Αυτοί οι τομείς λοιπόν και ειδικότητες εξασφανίζονται από το δημόσιο σχολείο, όχι όμως και από τα ιδιωτικά ΕΠΑΛ και τα ιδιωτικά ΙΕΚ. Μεγάλα ιδιωτικά ΙΕΚ δραστηριοποιούνται ιδιαίτερα σε αυτούς τους τομείς. Η επιπτώση λοιπόν αυτής της κατάργησης ειδικοτήτων που προβλέπει το άρθρο 82 είναι τρεις. Οι απολύσεις εκπαιδευτικών, η κατάργηση της εκπαιδευτικής παροχής συγκεκριμένης στους μαθητές και η ιδιωτικοποίηση. Παράλληλα καταργούνται με αυτό το άρθρο όλοι οι εκπαιδευτικοί ΔΕ που σε όλα τα εργαστήρια, όχι μόνο σε αυτούς τους τομείς, που είναι εκπαιδευτικοί που συντηρούν τα εργαστήρια και προετοιμάζουν τις ασκήσεις σε όλα τα εργαστήρια των ΕΠΑΛ και των ΕΠΑΣ. Ποια είναι αυτά τα σχολεία, ποια παιδιά σπουδάζουν εκεί? Είναι στην πλειοψηφία τους παιδιά των εργαζομένων, των πιο φτωχών στρωμάτων του λαού μας. Και με την πολιτική αυτή επιλογή επιφέρεται ένα ακόμη χτύπημα στο στοιχειώδες δικαίωμα να έχουν όλοι και όλες το δικαίωμα στη δημόσια και δωρεάν εκπαίδευση, ιδιαίτερα οι ασθενέστεροι. Είναι ένα ακόμη χτύπημα στην πολύπαθη επαγγελματική εκπαίδευση στη χώρα μας, που με τις συνεχείς μεταρρυθμίσεις των τελευταίων χρόνων απορριθμίζεται συστηματικά. Προφανώς δεν είναι υπεράριθμη εκπαιδευτική. Η πολιτική του ξαφνικού θανάτου δημοσίων υπηρεσιών εφαρμόζεται και εδώ. Καμία μελέτη, καμία αποτίμηση δεν έγινε για να στηρίξει αυτό το μέτρο. Άλλωστε, το ίδιο το Υπουργείο Παιδείας δεν έχει καταθέσει το σχετικό νομοσχέδιο που αναφέρει για το τεχνολογικό λύκειο. Την μέρα που η ΟΛΜΕ και οι εκπαιδευτικοί διαμαρτύρονταν στο Υπουργείο Παιδείας απ' έξω, αντιμετωπίζοντας και τα ΜΑΤ, μέσα στο Υπουργείο Παιδείας, το Υπουργείο Παιδείας έκανε μια εκδήλωση όπου έλεγε για τις ειδικότητες, μεταξύ οποίων και αυτές που καταργούνται, που κατοχυρώνει σαν πολιτική του τα επαγγελματικά δικαιώματα. Αντίθετα λοιπόν με αυτά που λέει εδώ πέρα, υπάρχει μια μελέτη του Υπουργείου Παιδείας, η οποία χρυσοπληρώθηκε από το ΕΣΠΑ, 350.000 ευρώ πήραν για να μελετήσουν
Σε αυτή λοιπόν την μελέτη αποσπάσματα τις οποίες καταθέτω για τα πρακτικά, λέει πόσο σημαντική είναι αυτή η τομής και οι ειδικότητες των ΕΠΑΛ-ΕΠΑΣ. Το 23% των μαθητών στα ΕΠΑΛ, το 56% των μαθητών στις ΕΠΑΣ ακολουθούν αυτές τις ειδικότητες. 204 σχολεία, περίπου τα μισά ΕΠΑΛ, είναι οι ειδικότητες στο τομέα υγείας και πρόνοιας. Αυτό σημαίνει πως θα κλείσουν ολόκληρα σχολεία ή θα συρρυκνωθούν δραματικά από την κατάργηση αυτή. Αυτό θα φέρει αλυσιδωτές αντιδράσεις. Νέο κλείσιμο σχολείο, νέο χάσιμο οργανικών θέσεων εκπαιδευτικών και γενικών μαθημάτων. 830 είναι τα εργαστήρια τα οποία πληρώθηκαν τα τελευταία χρόνια. Εδώ υπάρχουν τα στοιχεία, θα τα καταθέσω αυτά, που θα παραμείνουν ανενεργά από αυτή την κατάρτιση. Αυτό το λέτε πολιτική νοικοκυρέματος του δημόσιου τομέα. Αυτό το λέτε πολιτική στήριξη του δημόσιου σχολείου. Είναι αποκαλυπτική η πολιτική του Υπουργείου Παιδείας να καταργήσει ουσιαστικά την επαγγελματική εκπαίδευση και να τη μετατρέψει σε μαθητεία στις επιχειρήσεις. Εμείς λέμε ξεκάθαρα. Αποδομείται, διαλύεται με την πολιτική αυτή και τις συνεχείς μνημονιακές περικοπές το δημόσιο σχολείο. Εξαθλιώνεται τους εκπαιδευτικούς. Και δεν είναι μόνο αυτά. 10.000 αναπληρωτές εκπαιδευτικοί απολύθηκαν ήδη και δεν θα προσληφθούν τον Σεπτέμβριο. Εκπαιδευτικοί που δούλευαν τα 4, 5, 6, 7 τελευταία χρόνια στο σχολείο. Χιλιάδες νέες απολύσεις και διαθεσιμότητες θα γίνουν το Σεπτέμβριο και τους επόμενους μήνες. Χιλιάδες εκπαιδευτικοί ήδη εξωθήθηκαν τα προηγούμενα χρόνια και εξωθούνται φέτος στην πρόωρη σύνταξη. Πώς θα λειτουργήσουν τα σχολεία, κύριε, το Σεπτέμβριο με 20.000 τουλάχιστον λιγότερους εκπαιδευτικούς? Και μέσα σε αυτόν τον Αρμαγεδόνα, με το άρθρο 82, καταργούνται και οι ειδικότητες ισπανικής και ιταλικής γλώσσας. Θυμηθείτε τους διεθύραφους πριν λίγα χρόνια για την πολυγλωσσία στην εκπαίδευση στη χώρα μας. Αναρωτηθείτε γιατί πρέπει η ελληνική οικογένεια να πληρώνει για αυτές τις γλώσσες, ακόμα και όταν αυτές εξετάζονται στις Πανελλήνιες. Κυρίες και κύριοι βουλευτές, οι εκπαιδευτικοί δεν δεχόμαστε καμία πώληση. Κανείς εκπαιδευτικός δεν περισσεύει σήμερα. Κανείς μαθητής δεν πρέπει να είναι έξω από το δημόσιο σχολείο. Απευθυνόμαστε λοιπόν στον καθένα και την καθημιά από εσάς, προσωπικά, και σας καλούμε να μην βάλετε την υπογραφή σας στο νομοσχέδιο αυτό και στις διατάξεις που απολύουν εκπαιδευτικούς. Να κοιτάξετε στα μάτια στους χιλιάδες μαθητές και τις μαθήτριες σε όλη τη χώρα, στις περιοχές σας. Να κοιτάξετε στα μάτια της χιλιάδες εκπαιδευτικούς και τις οικογένειές τους. Και να μην επιτρέψετε τη διάλυση του δημόσιου σχολείου. Ευχαριστώ πολύ. Αν έχετε κάτι να τα καταθέσετε, να τα δώσετε. Κλείνουμε με τον εκπρόσωπο της ΟΤΕ που τελικά βρέθηκε. Είναι ο κύριος Κερασιώτης. Για 3 λεπτά, κύριε Κερασιώτη. Και οι συνάδελφοι οι οποίοι θέλουν να κάνουν πιθανές ερωτήσεις να δηλώσουν στην έδρα. Αξιότιμοι Πρόεδρε, αξιότιμοι βουλευτές και βουλευτίνες, αξιότιμοι κυρίες και κύριοι, βρίσκομαι εδώ για να εκπροσωπήσω τους εκπαιδευτικούς της Τεχνικής Επαγγελματικής Εκπαίδευσης. Ένας εκπαιδευτικός, όχι απολυμμένος ακόμα, αλλά εν δυνάμει ή εν αδυναμία απολυμμένος θα έλεγα, με αυτά που ακούμε και γίνονται στις μέρες μας. Περιμέναμε όλοι να καταθέσουμε και το περιμέναμε εδώ και 1-2 χρόνια το νέο τεχνολογικό λύκειο. Αλλάξαν κυβερνήσεις, υπουργοί, καταθέσαν προτάσεις, παραπροτάσεις. Η αλήθεια είναι ότι δεν υπήρχε καμία αντίδραση από το Υπουργείο Παιδείας, από την ηγεσία. Τι ακριβώς συζητάμε, τι ακριβώς πρόκειται να γίνει. Δεν υπήρχε λοιπόν μια πρόταση για το νέο σχολείο. Και ακόμα και τώρα και σήμερα κατατίθεται, υποτίθεται το νέο νομοσχέδιο, ας το πούμε, για την τεχνική επαγγελματική εκπαίδευση. Κεραυνός εν αιθρία ήταν αυτό. Και ενώ περιμένουμε να γίνει διάλογος για τεχνική επαγγελματική για το νέο σχολείο, όπως ευαγγελίζεται και αυτή η κυβέρνηση και η προηγούμενη και η προπροηγούμενη, ξαφνικά, μόλις μπήκε το καλοκαίρι, μόλις ξεκινήσαν οι άδειες των καθηγητών, έπεισε ο Πέλεκης των απολύσεων των εκπαιδευτικών. Ποιον απολύσει? Όχι αυτόν που ενδεχομένως συζητάγαμε και στα μέσα μαζικής επικοινωνίας βγαίναν και λέγανε ότι υπάρχουν υπεράριθμοι. Εδώ μιλάμε τώρα ότι έπεσε ο Πέλεκης κατακόρυφα και οριζόντια σε ειδικότητες και τομείς που είναι η τεχνική επαγγελματική εκπαίδευση. Είναι η καρδιά που την ξεριζώνεις και αφήνεις το υπόλοιπο κομμάτι να ξεψυχήσει. Αυτό γίνεται αυτή τη στιγμή. Την καρδιά του βγάλαμε. Όταν βγάζεις αυτούς τους τομείς
υγείας πρόνοιας, που είναι το 20 με 30% στην τεχνική επαγγελματική εκπαίδευση, που δεν υπάρχει τμήμα ολιγομελές, που όλα τα τμήματα, αν το Υπουργείο Παιδείας εδώ έχει στοιχεία, είναι 25. Δηλαδή βάζουν μέσον οι μαθητές για να βρουν στα τμήματα αυτά. Δεν υπάρχει ένα ολιγομελές σε αυτά που καταργούνται. Δεν υπάρχει δικαιολογία ότι καταργούμε δομές της εκπαίδευσης που δεν τραβάνε ή εν πάση περιπτώσει δεν τις προτιμάει ο λαός ή οι μαθητές ή οι οικογένειες. Εδώ γίνεται λοιπόν τι? Έντεχνα καταργούμε την τεχνική επαγγελματική εκπαίδευση. Πίσω από την κατάργηση αυτών των ειδικοτήτων, αυτών που ανακοινώθηκαν των τομέων στα ΕΠΑΛ και στις ΕΠΑΣ, υποκρύπτεται έμεσα, αν το δει κάποιος, το διαβάσει, κάνει μια ανάγνωση, η κατάργηση τεχνικής επαγγελματικής εκπαίδευσης. Ξέρετε κυρίες και κύριοι ότι αυτή τη στιγμή, από τη νέα χρονιά, δεν μπορεί σχεδόν καμία κοπέλα να γραφεί στα ΕΠΑΛ και στις ΕΠΑΣ. Ξέρετε ότι υπάρχει μια ρατσιστική αντιμετώπιση, ότι αυτή τη στιγμή δεν μπορεί να γραφεί κανένα κορίτσι, καμιά κοπέλα στο σχολείο της τεχνικής επαγγελματικής και είναι μόνο για αγόρια. Γιατί αυτές οι ειδικότητες που καταργούν είναι οι ειδικότητες και οι τομείς που εκεί είχαμε το γυναικείο πληθυσμό. Ένα το ζητούμενο, ένα το κρατούμενο. Δεν θα μιλήσω για τους καθηγητές που βγαίνουν στους δρόμους, οι οποίοι καθηγητές είναι από το ψηλότερο δυναμικό των δημοσίων υπαλλήλων. Αν το εξετάσει κανείς, και δεν έχουμε στοιχεία του Υπουργείου Παιδείας εδώ αυτή τη στιγμή, εμείς θα έχουμε ότι το σύνολο των εκπαιδευτικών είναι σε υψηλό επίπεδο με πολλές σπουδές και η πλειοψηφία τους είναι μέχρι και διδακτορικά. Το συζητάμε αυτό. Δεν βρέθηκαν υπεράριθμοι στον κλάδο αυτό για να πούμε ότι οι κλάδοι αυτοί καταργούνται ή καταργούνται οι εκπαιδευτικοί. Και εδώ γίνεται και κάτι το ανάποδο. Καταργούν πρώτα τους εκπαιδευτικούς, συνεχίζουν να υπάρχουν οι δομές. Τα παιδιά είναι στο σχολείο, παίρνουν τηλέφωνο οι γονείς. Τι θα γίνουν τα παιδιά μας που γραφτήκαν στη δευτέρα τάξη στο οικονομίας, στο υγείας πρόνοιας? Τι θα τους κάνουμε? Θα πάνε μηχανολόγοι, ηλεκτρολόγοι, ηλεκτρονικοί? Πού θα πάνε οι κοπέλες σε ένα σχολείο, σε ένα ΕΠΑΛ από τα 200 που είπε και ο κ. Κοζηφάκης, που έχουν τους τομείς αυτούς, που η δευτέρα τάξη είναι εν συνόλο κοπέλες? Σε ποιον τομέα θα τους γυρίσουμε και θα τους πούμε το Σεπτέμβρη? Καταργήθηκε ο τομέας στη δευτέρα τάξη και το Υπουργείο Παιδείας τι μας λέει τώρα? Ελάτε να διαλέξετε τους υπόλοιπους 10 τομείς. Ποιοι είναι 10 τομείς? Ηλεκτρολόγοι, μηχανολόγοι, ηλεκτρονικοί. Πολύ καλοί τομείς βέβαια. Κύριε Πρόεδρε, συντομεύετε αν θέλετε, παρακαλώ. Συντομεύω και τελειώνω, κύριε Πρόεδρε. Ναι. Και καλούμε λοιπόν τα παιδιά αυτά να διαλέξουν. Δεν θα διαλέξουν φυσικά. Θα φύγουν από την τεχνική επαγγελματική εκπαίδευση, θα αποχωρήσουν, θα στραφούν. Ενδεχομένως να σταματήσουν το σχολείο. Μπορεί να γυρίσουν στο γενικό σχολείο, στο γενικό λύκειο, να τελειώσουν για να τους περιμένει ενδεχομένως μετά κάποιο ΙΕΚ. Καταλαβαίνουν ποια ΙΕΚ θα έχουν τις σχολές αυτές, τα τμήματα αυτά, τα οποία τμήματα αυτά, ξαναλέω, είναι το φιλέτο της τεχνικής επαγγελματικής εκπαίδευσης. Είναι ό,τι θα ζήταγε οποιοδήποτε ήθελε να ανοίξει ένα σχολείο ιδιωτικό, πραγματικά αυτό θα άνοιγε, δεν θα άνοιγε κάτι άλλο. Πραγματικά αυτό θα είναι περιζήτατα λοιπόν τα τμήματα, με το που ανακοινώνει τέτοια σχολεία έχουν αμέσως και την πληρότητα. Θα παρακαλούσε πάρα πολύ αυτή η οριζόντια και κατακόρυφη αποδόμηση της τεχνικής επαγγελματικής. Εγώ δεν θα πω ούτε για αίμα, ούτε για θυσίες, που όλοι καταλαβαίνονται και από όλους ακούγονται και συζητιούνται. Αυτό είναι γεγονός. Δεν θα πω ότι ξεπουλείται η τεχνική επαγγελματική εκπαίδευση και χαρίζεται στην ιδιωτική, γιατί είναι το αυτονόητο. Σας είπα πριν από λίγο. Δεν θα έχουν πού να πάνε οι μαθητές. Θα πρέπει λοιπόν κάπου να κατευθυνθούν. Ενδεχομένως σε ένα ΙΕΚ δημόσιο που θα είναι σε μια ευρύτερη περιοχή και άλλα 10 ΙΕΚ τα οποία θα περιμένουν τους υπόλοιπους. Το καταλαβαίνετε όλοι ότι θα υπάρχει αυτή η δομή για το ένα και θα λειτουργούν άλλα 10 ιδιωτικά για να απορροφήσουν. Όταν ξέρουμε όλοι τα σχολεία αυτά τι οικογένειες στέλνουν τα παιδιά τους. Πόσο δηλαδή αντέχουν αυτές οι οικογένειες, πόσο δηλαδή μπορούν τα παιδιά αυτά να τα στείλουν σε ένα ιδιωτικό σχολείο. Δεν θα μπορέσουν ποτέ. Και κλείνοντας λοιπόν, θα έλεγα και θα παρακαλούσα πολύ τους αξιότιμους βουλευτές. Η τεχνική επαγγελματική θέλει αναβάθμιση. Αλλά το περιεχόμενό τους είναι τι? Να στηρίξουμε τους καθηγητές και τους μαθητές και τους γονείς που στέλνουν τα παιδιά τους. Να αναβαθμίσουμε την τεχνική στο περιεχόμενο και να έχουν τα παιδιά αυτά διέξοδο και να είναι πραγματικά αξιεργαζόμενοι. Γιατί υπάρχουν θέσεις εργασίας στα νοσοκομεία. Όταν πάτε και σας περιποιείται μια νοσηλεύτρια, δεν είναι των πανεπιστημίων. Των σχολείων αυτών είναι. Αυτοί είναι δίπλα σας και σας προσέχουν και σας, εν πάση περιπτώσει, αγωνιούν για την υγεία σας.
Δεν θα κάναμε λοιπόν σε ένα πλοίο όρους καπεταναίους. Δεν μπορούμε να επαναδρώσουμε ένα πλοίο μόνο με πλοιάρχους. Θα υπάρχει λοιπόν όλη η διαβάθμιση, θα υπάρχει λοιπόν και ο μούσος, θα υπάρχει λοιπόν και το βοηθητικό προσωπικό, θα υπάρχει και όλη η γκάμα αυτή των εργαζομένων. Άρα λοιπόν η τεχνική επαγγελματική εκπαίδευση είναι απαραίτητα να υπάρχει, να αναβαθμιστεί, και τα λόγια του Υπουργού θα πω. Ευχαριστούμε κύριε Πρόεδρε. Ναι, και τα λόγια του Υπουργού τελευταία. Ότι η τεχνική επαγγελματική εκπαίδευση είναι στο 20%. Το πιο χαμηλό ευρωπαϊκά ποσοστό που υπάρχει. Δεν υπάρχει άλλη χώρα στο 20%, φτάνουμε μέχρι το 70%. Μα εμείς τώρα τι κάνουμε? Κάτω από το 20%. Προφανώς το μηδενίζουμε. Αυτό θέλουμε? Ευχαριστώ πολύ και θα ήθελα όταν έρθει η ώρα να ψηφίσετε, θυμηθείτε ότι η τεχνική επαγγελματική εκπαίδευση εν συνόλου είναι απαραίτητη και εκπαιδευτικοί χρειάζονται όλοι. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε και εμείς. Ένα επόμενο. Το επόμενο, αφήστε το, στον κύριο. Η κυρία Βαλαβάνη. Παρακαλώ σύντομα όμως αν θέλετε, γιατί... με τη σειρά είναι πάρα πολλοί όμως αυτοί που μίλησαν προηγουμένως. Όσο μπορείτε να συντομεύσετε, να μην έχουμε πρόβλημα μετά. Με τη σειρά που μας μίλησαν. Στον εκπρόσωπο της ΓΕΣΕ, τον κύριο Ξανθόπουλο, θα είδατε ίσως ότι στο άρθρο 12 γίνεται αναφορά σε προφορική σύμβαση για εργασιακή σχέση. Θα ήθελα να ξέρω την άποψη της ΓΕΣΕ για αυτό το ζήτημα και πώς μια προφορική σύμβαση μπορεί, αν χρειαστεί μετά, να πάει στα δικαστήρια και τα λοιπά, αν υπάρχει παραβίασή της. Σε σχέση με τη φορολογία των μισθωτών με μπλοκάκι, μήπως πριν τη φορολογική τακτοποίηση που προβαίνεται στον κώδικα, χρειάζεται ολοκληρωμένη νομική ρύθμιση σε εργασιακό, μισθολογικό και συνταξιοδοτικό επίπεδο προς όφελος του μισθωτού? Γιατί εδώ ουσιαστικά, χωρίς να υπάρχει οποιαδήποτε τέτοια κατοχύρωση του μισθωτού στην πραγματικότητα με μπλοκάκι που εμφανίζεται μόνο τυπικά σαν ελεύθερος επαγγελματίας, ουσιαστικά με αυτή την κωδικοποίηση η δική μας γνώμη είναι ότι υπάρχει θεσμική αναγνώριση μιας ευρείας διαδεδομένης παρανομίας που αφορά στο επίπεδο της παραβίασης εργατικής και ασφαλιστικής νομοθεσίας πολλές εκατοντάδες χιλιάδες ανθρώπους. Στα πλαίσια της προσπάθειας της κυβέρνησης να διευρύνει τη φορολογική βάση των μισθωτών υπηρεσιών όμως. Θα ήθελα την άποψη της ΓΕΣΕ. Ποια είναι η άποψή σας για το άρθρο 103 του πολυνομοσχέδιου? Γιατί κατά τη γνώμη σας η κυβέρνηση ρυθμίζει σήμερα και μάλιστα με απόλυτη ακρίβεια και λεπτομέρεια ένα μηχανισμό καθορισμού του κατώτερου μισθού, ο οποίος θα τεθεί σε λειτουργία από το 2017. Η Συνομοσπονδία σας και το Ινστιτούτο Εργασίας προτίθεται να συμμετάσχει σε αυτό το μηχανισμό κοινωνικής διαβούλευσης που στην πραγματικότητα υποκαθιστά τις ελεύθερες συλλογικές διαπραγματεύσεις? Αν ναι, για ποιους λόγους και με τι στόχο, τι σκοπεύει δηλαδή να βγάλει μέσα από μια τέτοια συμμετοχή? Πώς κατά τη γνώμη σας θα καθορίζεται ο κατώτερος μισθός κατά τη διάρκεια μέχρι το 2016, δηλαδή όσο διαρκούν το μεσοπρόθεσμο πρόγραμμα δημοσιονομικής προσαρμογής με βάση τα σημερινά δεδομένα, γιατί παραπέρα δεν ξέρουμε πώς θα εξελιχθεί το ζήτημα. Πώς σκοπεύετε να αντιδράσετε στη σχεδιαζόμενη έμεση διάρρηξη ακόμα και του σημερινού ισχύοντος κατώτατου μισθού των 586 ευρώ και των 511 για τους νέους κάτω από 25 μεικτά, με πρόσχημα τις δίθεν ενεργητικές πολιτικές απασχόλησης, κοινωνικοφελής εργασία, προγράμματα κατάρτισης και επιδότησης απασχόλησης κτλ. Πολύ περισσότερο όταν πλέον, όπως ξέρετε, είναι η κοινή διαπίστωση ότι αυτή τη στιγμή πάει ο κατώτερος μισθός να ταυτιστεί με το βασικό μισθό, καθώς υπάρχει μετά την κατάργηση των συλλογικών συμβάσεων στην πράξη μια βαρυτική δύναμη που τραβάει όλους τους μισθούς προς τον κατώτερο. Πού στοχεύει κατά τη γνώμη σας ο περιορισμός της δικονομικής προσωρινής προστασίας των εργαζομένων, αυτό η αναφορά είναι στα άρθρα 105-106, απέναντι για παράδειγμα σε αυθαίρετες και παράνομες απολύσεις?
Συνιστά ένα ακόμα μέσο για την απελευθέρωση των ατομικών απολύσεων στη χώρα μας. Ποια είναι η θέση της ΓΕΣΕ στα εγχειρήματα εργατικού ελέγχου και αυτοδιαχείρισης επιχειρήσεων που πτωχεύουν ή εγκαταλείπονται από τους εργοδότες? Θα στηρίξει η ΓΕΣΕ απόπειρες αυτοοργάνωσης των εργαζομένων και ευθείας αμφισβήτησης του διευθυντικού δικαιώματος εν γέννη, ξεκινώντας από αυτές τις περιπτώσεις, και χρειάζεται και το αντίστοιχο πλαίσιο? Περιοριστείτε σε ερωτήσεις κάνω, δεν κάνω τοποθετήσεις, ερωτήσεις κάνω. Απλώνουν σε επίπεδο τοποθέτησης. Με συγχωρείτε, ερωτήσεις κάνω και να είναι πάνω στο νομοσχέδιο. Κοιτάξτε, μετρήστε μόνο πώς ήταν αυτοί που τοποθετήθηκαν πριν. Πρέπει να μιλήσει κάποιος. Παρακαλώ, δείξτε μια κατανόηση ότι δεν έχουμε απεριόριστο χρόνο. Μέτρα για τους άνεργους. Η φορολόγηση και για τους άνεργους εξακολουθεί να γίνεται με τεκμήρια ελέγχου και όχι πραγματικής φορολογίας. Υπάρχει όμως σχετικό πόρισμα και του συνήγορου του πολίτη που λέει ότι πρέπει να γίνεται όχι με τεκμήρια αλλά με στοιχεία της πραγματικότητας. Η ερώτηση ερώτηση κάνω, κύριε Πρόεδρε. Ερώτηση κάνω. Με συγχωρείτε, με μπερδεύετε με τον κύριο Βασβεζιρόπουλο που απαντούσε στους ομιλητές. Εγώ δεν απαντάω στους ομιλητές, τους ρωτάω. Είμαι ακριβώς μες στα πλαίσια του κανονισμού. Σας παρακαλώ πολύ, σταματήστε να με διακόπτετε. Αν δεν σας αρέσουν αυτά που λέω, δεν ξέρω. Αν δεν σας αρέσουν, ερωτήσεις κάνω. Και απευθύνομαι, ρωτώντας για τους άνεργους, απευθύνομαι και στους εφοριακούς. Δεν με αφήσατε καν να το πω. Απευθύνομαι όμως και στο Ινστιτούτο Εργασίας της ΓΕΣΕ. Και θέλω την άποψή τους για τον τρόπο που γίνεται με τεκμαρτό εισόδημα που δεν υπάρχει, που στην πραγματικότητα είναι εισόδημα ήδη φορολογημένο, επειδή προέρχεται από τις οικογένειές που τους στηρίζουν, άρα διπλοφορολογείται. Θέλω την άποψη και των εφοριακών και του Ινστιτούτου. Σε σχέση με την ΑΔΔ, πόσο υπολογίζετε ότι θα είναι τελικά η μείωση του προσωπικού στο δημόσιο? Ήδη θέσατε κάποια ζητήματα. Σύμφωνα με αυτά που είχε πει ο κύριος Μανιτάκης το Μάιο, αν θυμάμαι καλά, σήμερα είναι 660.000 από τους αρχικούς 750.000 που είχαν απογραφεί. Με τα σημερινά μέτρα, με την πορεία που αναφερθήκατε κι εσείς οι ίδιοι των συνταξιοδοτήσεων, με το ότι είναι φανερό ότι από τη στιγμή που μπαίνει θέμα με απλές σκία να καταργούνται πια στο μέλλον ολόκληροι οργανισμοί, είναι φανερό ότι συνεχίζεται με κάποιους ρυθμούς. Εσείς πού εκτιμάτε, μέχρι πού θα πάει αυτό το άδειασμα του δημοσίου? Είπατε ότι θα είναι πέρα από τους στόχους του πρώτου μνημόνιου. Θα ήθελα αν υπάρχει μια πιο αναλυτική εκτίμηση. Ποιες κοινωνικές ανάγκες κατά τη γνώμη σας δεν μπορούν ήδη να εξυπηρετηθούν με στοιχειώδη αξιοπρέπεια ακόμα και σήμερα από όσες οφείλει κατά το Σύνταγμα να παρέχει το δημόσιο στους πολίτες της χώρας μετά από τη διαρροή του ήδη υπάρχοντος προσωπικού? Έχει γίνει μέχρι τώρα κατ' ουσία αξιολόγηση των υπηρεσιών και του προσωπικού που τις καλύπτει? Δηλαδή ποιες είναι οι αρμοδιότητες, ποιες οι ανάγκες, πού περισσεύουν και πού λείπει προσωπικό? Ή μέχρι τώρα όλες οι αλλαγές γίνονται μόνο για εξυπηρέτηση των μνημονιακών δεσμεύσεων χωρίς καν δημοσιονομικό όφελος και μάλιστα με σαφείς συμβολικές σημειοδοτήσεις, σαν αυτές ας πούμε που είπε χθες ο κύριος Βορίδης που είμαστε μαζί στο Sky, ότι γίνονται για να σπάσει το ταμπού ότι στο δημόσιο δεν γίνονται απολύσεις, ή αυτό που λέει η Τρόικα το γνωστό, ότι θα χυθεί αίμα. Επίσης υπάρχει το θέμα με τη διαθεσιμότητα. Αν περάσει αυτό το νομοσχέδιο, σημαίνει ότι οι σχολικοί φύλακες και η εκπαιδευτική της τεχνικής εκπαίδευσης μειώνεται κατά το 1/3 ο χρόνος διαθεσιμότητας, και μια και πάνε για απόλυση περισσότεροι, ουσιαστικά μειώνεται η αποζημίωσή τους βγαίνοντας
από το δημόσιο. Τι άποψη έχετε επ' αυτού? Λοιπόν, και τελειώνουμε την ΟΛΜΕ, που ουσιαστικά βέβαια και στην ΟΛΤΕ απευθύνονται αυτές. Με τις 46 από τις 110 ειδικότητες που καταργούνται, ανάμεσά τους βρίσκονται οι δημοφιλέστερες κατηγορίες υψηλής ζήτησης από μεριάς των αποφύτων γυμνασίων και των αποφύτων λυκείου. Γιατί, κατά τη γνώμη σας, πώς συνδέεται αυτό με την ίδια την ύπαρξη της δημόσιας τεχνικής εκπαίδευσης? Μήπως δεν υπάρχει ικανοποιητική προσέλευση σε αυτές τις ειδικότητες? Καλύπτονται, μένουν κενές θέσεις? Στο θέμα μένουν ουσιαστικά από τους κύκλους μόνο ναυτικοί, ο κύκλος των ναυτικών, των υπαλλήλων τουριστικών επιχειρήσεων και της γεωπονίας. Όλοι οι άλλοι καταργούνται. Υπάρχουν άλλες δημόσιες επαγγελματικές σχολές δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης, στις οποίες αυτοί οι 20.000 μαθητές θα μπορούσαν να κατευθυνθούν? Ή μήπως παραδίδονται στους σχολάρχες φίλους διαχρονικά των κυβερνήσεων, που ήταν και πάγιο αίτημά τους? Και τι γίνεται με τις μητέρες με άδεια λοχείας και μητρότητας αυτή τη στιγμή, που μαθαίνω ότι είναι πάρα πολλές, τόσο ώστε να σκεφτόμαστε να καταθέσουμε τροποποίηση, οι οποίες αν ήταν στον ιδιωτικό τομέα θα είχαν προστασία, και τώρα αν ψηφιστεί αυτό το νομοσχέδιο βρίσκονται ξαφνικά στο δρόμο ουσιαστικά. Κλείνω με το θέμα των ΕΠΑΣ. Επειδή πριν από 1 μήνα ήμουνα στη Λαμία και είχα συνάντηση με το σύνολο των εκπαιδευτικών των σχολών ΟΑΕΔ, μαθητείας του ΟΑΕΔ εκεί, πολύ σοβαρών και πολύ όριμων ανθρώπων, που μου έκαναν πολύ αυστηρή κριτική για το πόσο έχει εγκαταλείψει το Ελληνικό Κοινοβούλιο την κατώτερη εκπαίδευση, και μου έβαλαν χέρι λίγο πολύ για το ότι δεν κάνουμε αυτά που θα έπρεπε να κάνουμε. Και επειδή μου εξήγησαν με πολύ μεγάλες λεπτομέρειες πόσο βασικό είναι για αυτά τα παιδιά, για να μην βρεθούν στο δρόμο, το ότι για τα 50% καταφέρουν να τους βρουν δουλειά σε εργοδότες. Μου είπαν πόσο κάποια από τα παιδιά που δεν καταφέρουν να βρουν δουλειά σε εργοδότες για να παίρνουν αυτό το μικρό επίδομα μαζί με αυτό που δίνει το κράτος στον εργοδότη, επειδή είναι ο ΑΕΔ έξω από τη Λαμία και κάνει 1,40 το ειστήριο για να πάνε και να έρχονται, χάνουν μαθήματα γιατί δεν έχουν το 1,40 για να το δώσουν σε καθημερινή φάση. Αυτό είναι ερώτηση στο φορέα. Έχετε την άποψη, αναφέρομαι, έχετε την άποψη ότι αυτά τα παιδιά θα μπορέσουν να πάνε ιδιωτικά, θα διοχετευτούν δηλαδή εκεί? Και ήθελα να σας πω το εξής, κάτι που είναι εντελώς ασυνήθιστο, αλλά νομίζω ότι πρέπει να το κάνουμε. Και οι δύο που ήρθαν εδώ, και ο πρόεδρος της ΟΛΜΕ και ο εκπρόσωπος της ΟΛΤΕ, είναι καθηγητές αυτών των ειδικοτήτων που κόβονται. Δηλαδή σε 8 μήνες δεν θα ανήκουν στην εκπαιδευτική κοινότητα. Ό,τι και αν γίνει, είτε απολυθούν είτε βρουν δουλειά σε ένα νοσοκομείο ή δεν ξέρω κάπου αλλού. Και δεν έχουν και συνδικαλιστική προστασία φυσικά που θα είχαν στον ιδιωτικό τομέα. Εγώ θα ήθελα, κλείνοντας, είναι και οι τελευταίοι που θα μιλήσουν με βάση τη σειρά, μια και είναι μια σπάνια δυνατότητα που έχουμε τους ίδιους τους ανθρώπους που δεν εκπροσωπούν απλώς αυτούς που θυσιάζονται, αλλά που ήδη γίνονται θυσία, να μας πούν πώς βιώνουν αυτό το ξεριζωμό. Σας ευχαριστώ. Ο κύριος Κωνσταντινόπουλος, ελπίζω να είστε σύντομος στο 1/10 τουλάχιστον από όσα... Σας ευχαριστώ. Ένα δεύτερο. Ξέρω ότι είναι πάρα πολύ δύσκολο να ρωτήσεις έναν ομιλητή ο οποίος σου λέει ότι εγώ πιθανόν αύριο να μπω στην κινητικότητα. Είναι πάρα πολύ δύσκολο και καταλαβαίνω και την ψυχολογία. Δυστυχώς για μας, εμείς πρέπει να πάρουμε κάποιες δύσκολες αποφάσεις και εγώ πιστεύω προσωπικά ότι αυτές οι αποφάσεις θα πρέπει να πάρθουν, έχουν αργήσει να πάρθουν, γιατί διαφορετικά δεν θα έχει μέλλον η χώρα. Όμως, τι γίνεται με το νέο τεχνολογικό λύκειο και όλα αυτά, για να μην κάνω, υπάρχει πρόταση από τα προηγούμενα χρόνια. Τι γίνεται στην Ευρώπη με τις ειδικότητες? Ποιες είναι οι ειδικότητες αυτές? Πόσες είναι οι ειδικότητες? Τι αλληλοκάλυψη υπάρχει μεταξύ του δημοσίου τομέα? Γιατί εδώ έχουμε δημόσια ΙΕΚ, έχουμε ΠΑΛ, έχουμε ΤΕΙ που έχουν τις ίδιες ειδικότητες. Ποια είναι η αλληλοκάλυψη? Δηλαδή τι συμβαίνει στην Ευρώπη? Πόσες ειδικότητες έχουν?
Άλλωστε, μια ειδικότητα, και έτσι το αντιλαμβάνομαι εγώ, δεν είναι χρήσιμη ή μη χρήσιμη αν κάποιοι τη ζητάνε πιο πολύ. Είναι χρήσιμη ή όχι αν υπάρχει απορρόφηση στην αγορά εργασίας. Αυτό είναι το ουσιαστικό. Ναι, άρα έχουμε... Με συγχωρείτε κύριε Πρόεδρε, ναι. Και τελειώνω με αυτό κύριε Πρόεδρε, για να μην... Υπάρχει έρευνα από εσάς και ποια είναι, που να λέμε, ποιες ειδικότητες έχουν απορροφηθεί στην αγορά εργασίας, ώστε να προτείνετε και να πείτε αυτές απορροφούνται στην αγορά εργασίας. Και αυτές χρειαζόμαστε. Συγγνώμη. Εσείς τώρα είσαστε γνωστοί. Ποιος είναι εκτός τόπου? Μη δυστεραίνετε τη διαδικασία. Σας παρακαλώ, μη δυστεραίνετε τη διαδικασία. Αυτή η αγανάκτηση κάποιων, η οποία είναι εντελώς υποκριτική και το μόνο... Μα δεν έχουμε... εσείς τα μόνο φροντιστήρια που έχετε είναι άλλα φροντιστήρια. Συνεχίστε και μην... Το μόνο φροντιστήριο που έχετε κάνει σωστά είναι για τον νεοναζισμό. Αυτό είναι για τον νεοναζισμό. Για τον νεοναζισμό. Αυτό, και μπορείτε να κάνετε φροντιστήρια για το πώς λειτουργούσε ο Χίτλερ και οι υπόλοιποι. Σε αυτό νομίζω ότι θα έχετε φοβερή εξειδίκευση. Είμαστε στη διαδικασία των ερωτήσεων. Σας παρακαλώ. Κύριε Κωνσταντόπουλε. Ο κύριος Μαριάς από τους Ανεξάρτητους Έλληνες. Κύριε Πρόεδρε, είχαμε επισημάνει χτες ότι υπάρχει μια τεράστια συμπίεση στο χρόνο και στις διαδικασίες για να μπορέσουμε να επεξεργαστούμε με ηρεμία αυτό το νομοσχέδιο. Η ώρα είναι 12.30. Στις 2 η ώρα υποτίθεται ξεκινήσει η νέα συνεδρίαση, όπου καλούμαστε όλοι και κυρίως οι εισηγητές και να λάβουμε υπόψη αυτά που είπαν οι ομιλητές και οι φορείς και να διαβάσουμε αυτά τα χαρτιά που μας έχουν φέρει. Λοιπόν, κάνω έκκληση στους συναδέλφους, εγώ δεν θα κάνω καμία ερώτηση. Παρετούμε. Κάνω έκκληση στους υπόλοιπους συναδέλφους να μην κάνουν καμία ερώτηση, να ακούσουμε λίγο τους φορείς, να μείνει λίγος χρόνος να ετοιμαστούμε, αν θέλουμε να κάνουμε σοβαρή δουλειά. Σας ακούμε, κύριε Ξηροτήρη. Της ΟΛΜΕ και της κατάργησης του μεγαλύτερου τμήματος της τεχνικής εκπαίδευσης, στον κύριο Χοτσιφάκη θα ήθελα να ρωτήσω, στο τρίπτυχο που έβαλε απολύσεις εκπαιδευτικών, κατάργηση του τομέου της τεχνικής εκπαίδευσης που παραπέμπει στην ιδιωτικοποίηση, καταλαβαίνετε δηλαδή τελικά ότι οδηγούμαστε στην κατάργηση του τεχνικού λυκείου. Και αυτό αφορά και τον κύριο και τον εκπρόσωπο από την τεχνική επαγγελματική εκπαίδευση. Λίγο πολύ με την ανάλυση που έκανε σε αυτό καταλήγει, διότι επισημαίνει ότι οι σημαντικότεροι από αυτούς τους τομείς όχι μόνο είναι αναγκαίοι, αλλά έχουν και πολύ μεγάλη ζήτηση και οδηγούν αμέσως παιδιά από φτωχές οικογένειες να μπορούν να έχουν ένα ουσιαστικό επάγγελμα χωρίς να διαθέσουν άλλα έξοδα περαιτέρω. Ήθελα να ρωτήσω ότι το ερώτημα αυτό αφορά και τους δύο. Με την καινούργια χρονιά τι γίνεται? Τι θα κάνουν αυτά τα παιδιά τα οποία έχουν αποφασίσει είτε να δώσουν εξετάσεις στα ΤΕΙ και στα ΑΕΗ από τα τεχνικά λύκεια, είτε να προσανατολιστούν κάτι άλλο? Η χρονιά αυτή δηλαδή που έρχεται στα τεχνικά λύκεια, πώς θα είναι? Ποια θα είναι η αναστάτωση? Γιατί εδώ έχουμε πάρα πολύ μεγάλη ευθύνη όλοι και πρέπει να μας την περιγράψετε επαρκώς. Ευχαριστώ κύριε Πρόεδρε. Ο κύριος Ηλιόπουλος από την ΑΔΔ, παρακαλώ κύριε Ηλιόπουλε, επί των ερωτημάτων. Ναι. Ξεκινάω με τον κύριο Βεζιρόπουλο, ο οποίος έθεσε το θέμα αν πιστεύουμε ότι ο δημόσιος τομέας χρειάζεται αναμόρφωση. Κύριε Πρόεδρε, πρέπει να θυμίσω ότι η ΑΔΔ έχει καταθέσει συγκεκριμένο πρόγραμμα και συγκεκριμένη πρόταση. Και επειδή θέλω να λέω λόγια, το 2004 τον Νοέμβριο
παρουσία της πολιτιακής και πολιτικής ηγεσίας του τόπου έγινε αυτή η υπογραφή αυτής της συμφωνίας. Πώς θα αναδιοργανώσουμε, πώς θα αναμορφώσουμε, πώς θα εξυγχρονίσουμε, πώς θα αντιμετωπίσουμε την πολυνομία, τη γραφειοκρατία, πώς θα δώσουμε στον πολίτη τη δυνατότητα να επικοινωνεί με τις δημόσιες υπηρεσίες οπουδήποτε και αν βρίσκεται, πώς θα κάνουμε την ηλεκτρονική διακυβέρνηση και πώς θα δημιουργήσουμε ένα κράτος πολύ ευέλικτο και να σταματήσει όλη αυτή η μεγάλη καθυστέρηση, η ταλαιπωρία του πολίτη. Με τις αναγκαίες υποχρεώσεις που είχε τότε για να πάει να επισκεφτεί όλες τις υπηρεσίες, να πάρει ένα πιστοποιητικό. Έγινε η υπογραφή της συμφωνίας τον Νοέμβριο του 2004, παρουσία του Προέδρου της Δημοκρατίας, του τότε Πρωθυπουργού, του Υπουργικού Συμβουλίου σχεδόν ολόκληρου και όλων των πολιτικών αρχηγών τότε της Βουλής. Ξεκίνησε το πρόγραμμα να εφαρμόζεται και έκανε αρκετά σημαντικά βήματα, σας λέω. Μάλιστα, τα επιμορφωτικά κέντρα ήδη είχαν επιμορφώσει στις νέες τεχνολογίες, στις ξένες γλώσσες και σε άλλες αναγκαίες επιμορφώσεις ένα δυναμικό ανθρώπινο των δημοσίων υπηρεσιών που ξεπερνούν στις 200.000. Το 2010, εσείς εδώ, η τότε κυβέρνηση, του ακύρωσε. Άρα λοιπόν απευθυνθείτε εσωτερικά αν υπάρχει πρόβλημα και ποιοι είναι αυτοί που θέλουν ή αυτοί που δεν θέλουν να αναμορφωθεί η δημόσια διοίκηση. Το θέμα της αξιολόγησης. Συγκεκριμένα και καθαρά σας λέμε, αν δεν αξιολογούνται όλοι οι εμπλεκόμενοι φορείς σε οποιαδήποτε λειτουργία του κράτους, είτε είναι οι δομές τους, είτε είναι οι υποδομές τους, είτε είναι τα μέσα που παρέχονται, είτε είναι το ανθρώπινο δυναμικό, προφανώς υπάρχει πρόβλημα ποιότητας και αποτελεσματικότητας των δημοσίων υπηρεσιών. Και προφανέστατα και καταφανέστατα είμαστε υπέρ της αξιολόγησης. Αλλά αξιολόγησης για να φέρει το αποτέλεσμα εκείνο και την ποιότητα που χρειάζεται ο πολίτης, που χρειάζεται η κοινωνία, και όχι να πάρουμε μέτρα αστυνομικά για να επιβάλλουμε πολιτικές και να δεσμεύσουμε πολίτες να είναι υπάκουοι σε αυτά που θα αποφασίζει κάθε φορά η όποια πολιτική ηγεσία βρίσκεται εκεί. Τώρα τα πιστοποιητικά που είπατε, το είπα και προηγουμένως, οποιοσδήποτε χρησιμοποίησε παράνομα πιστοποιητικά, και αυτό είναι υπόθεση του ίδιου του κράτους, όταν καλεί πολίτες να καταθέσουν τα ανάλογα προσόντα τους για να πάρουν μια θέση, είναι υποχρεωμένο να κάνει τον έλεγχο που πρέπει. Εμείς ούτε τη δυνατότητα έχουμε, ούτε προφανώς επεμβαίνουμε σε αυτές τις διαδικασίες. Καταφανέστατα, όποιος χρησιμοποίησε παράνομα πιστοποιητικά δεν έχει, το είπα και προηγουμένως, θέση στη δημόσια διοίκηση και είναι καθαρή αυτή η θέση μας. Στην κυρία Βαλαβάνη, πώς υπολογίζεται θα είναι η μείωση του προσωπικού του δημοσίου. Κύριε Βαλαβάνη, εδώ πολλοί συνάδελφοί σας έβγαιναν στις τηλεοράσεις και έλεγαν ότι ο δημόσιος τομέας έχει πάνω από 1,5 εκατομμύριο εργαζόμενους. Αυτό που είπα προηγουμένως, ότι η Τρόικα και η κυβέρνηση συμφώνησαν για τη μείωση του δημοσίου κατά 150.000, ήδη σας είπα ότι το 150.000 είναι πολύ κοντά να πιαστεί και ακόμα δεν έχει τελειώσει το 2013, γιατί αυτή η συμφωνία είναι τέλος του 2015. Με τα βεβαιότητα σας λέω, το λένε εξάλλου και οι ίδιοι υπουργοί και οι προηγούμενοι και ο Νίν φαντάζομαι, ότι ο αριθμός θα είναι κοντά στις 200.000 ή τουλάχιστον πάνω από 180.000. Πόσοι είναι οι δημόσιοι υπάλληλοι? Εγώ να πω στον κύριο Σταϊκούρα, το είχα πει και σε μια συνάντηση που είχαμε, να δημοσιεύσει σε δημόσια ιστοσελίδα όλους όσους πληρώνει το Δημόσιο Ταμείο, κύριε Σταϊκούρα. Και θα φανεί και πόσοι είναι εργαζόμενοι, όνομα, επώνυμο, υπηρεσία που εργάζεται και δίπλα μισθός. Χωρίς να εξελιχθεί κανένας όμως. Για να πληροφορηθεί ο ελληνικός λαός και όποιοι άλλοι πραγματικά θέλουν να μάθουν πώς είναι οι δημόσιοι υπάλληλοι και τι πληρώνει το κράτος για να λειτουργήσει, ποιος πληρώνει και γιατί τους πληρώνει. Τώρα, αν θέλετε να μάθετε πώς είναι οι πολιτικοί υπάλληλοι, για να μην σας πω τον αριθμό, δίπλα Φιλελλήνων 13-15 είναι το ενιαίο Ταμείο Επικουρικής Ασφάλισης, είναι καταγεγραμμένος ο αριθμός εκεί, είναι κοντά στις 300.000 βέβαια. Πηγαίνετε να το επιβεβαιώσετε για να μάθετε πώς είναι οι δημόσιοι υπάλληλοι και ποιες είναι οι ανάγκες των υπηρεσιών. Τώρα, άμα σας πάει στις ΔΟΗ ο πρόεδρος εδώ της ΔΟΗ, θα δείτε έναν κόσμο με ατέλειωτες ουρές να περιμένει να εξυπηρετηθεί, γιατί ακόμα και οι διευθυντές και οι υποδιευθυντές κάνουν υπηρεσία για να επενδύσουν τους πολίτες και δεν μπορούν να το κάνουν. Θέλετε να πάμε στην υγεία να δείτε τι γίνεται στα νοσοκομεία? Θέλετε να μάθετε ποιες είναι οι παροχές από τους γιατρούς, από τα νοσοκομεία, από τα φάρμακα? Εγώ σας βεβαιώνω, και το βιβλιάριό μου το έχω, ότι έχω να πάω στο γιατρό 2 χρόνια. Γιατί όταν επιχείρησα να πάω τόσο ξεκίνημα, μου είπε ότι εδώ πρέπει να μου πληρώσει την επίσκεψη, γιατί εγώ έχω εξαντλήσει αυτό το 7 ευρώ
που μου δίνει το κράτος στις πρώτες 10 μέρες. Το ίδιο συμβαίνει και με τα φάρμακα, τα πιο πολλά. Όσοι μπορούν τα κτηρώνουν από την τσέπη τους, γιατί πάνε στον γιατρό, πληρώνουν την επίσκεψη που κάνει τουλάχιστον 20 ευρώ και το φάρμακο μπορεί να κάνει 15. Επομένως, οι όποιες κοινωνικής ανάγκες υπηρεσίες πλέον έχουν όχι μόνο αποδυναμωθεί, έχουν σχεδόν εξαφανιστεί. Όποιος μπορεί να ζήσει, το προσπαθεί από μόνος του. Να μην σας πω ότι κάθε μέρα περνούν ατέλειωτος αριθμός γερόντων και αρρώστων από τα γραφεία μας, που έρχονται να μας πούν με πολύ περίληπο ύφος ότι περνάω να σας αποχαιρετήσω, γιατί το φάρμακο που παίρνω και με κρατάει στη ζωή είναι στην απαγορευτική λίστα φαρμάκων και δεν μπορώ να το πάρω, δεν μπορώ να το πληρώσω. Γιατί η σύνταξή μου πλέον των 500 και των 400 ευρώ δεν μου φτάνει. Αυτό είναι το κοινωνικό κράτος που έχει πλέον καταρρεύσει. Δεν σας λέω σε άλλες υπηρεσίες πόσες ανάγκες υπάρχουν, αλλά οπουδήποτε και να πάτε αυτή τη στιγμή θα αντιμετωπίσετε τεράστια προβλήματα, γιατί δεν μπορεί να αποκριθεί η λειτουργία των υπηρεσιών αυτών εξαιτίας του αριθμού. Επίσης, να σας πω ότι το ελεγχόμενο κράτος που θέλει να επιβάλλει τις απόψεις τους, τα 3/4 σήμερα της ιεραρχίας της δημόσιας διοίκησης είναι διορισμένα. Εκεί να δείτε η μεγάλη αξιοκρατία, εκεί να δείτε πόσο πραγματικά μπορεί να λειτουργήσει το κράτος, πόσο μπορεί να αποδώσει. Κύριε Κωνσταντινόπουλε, που μου είπατε, που πραγματικά καταλαβαίνω και τις καλές σας προθέσεις, ότι αν θέλουμε να αντικαταστήσουμε το κράτος θα το κάνουμε. Αν μας πει δηλαδή η κυβέρνηση και τα Υπουργεία και οι Υπουργοί ότι δεν μπορούμε εμείς ούτε να ξέρουμε ποιες είναι οι ανάγκες των υπηρεσιών και πώς εργάζονται σε κάθε υπηρεσία, το είπα και στον κύριο Υπουργό στην τελευταία συνάντηση που είχαμε, να το κάνουμε εμείς. Για να το πούμε ακριβώς ποιες είναι οι θέσεις και οι ανάγκες σε κάθε υπηρεσία, πώς εργάζονται, πού εργάζονται και αν θέλουν και πόσα παίρνει ο καθένας, αν δεν μπορεί να το κάνει το κράτος. Αλλά δεν νομίζω ότι θέλει κανένας να κυρώσει το κράτος. Εμείς όμως έχουμε τη δυνατότητα να το κάνουμε. Όπως επίσης πληροφορηθήκαμε γιατί οι εξελίξεις και οι ανάγκες του προσωπικού μας είπαν ότι όταν ζήτησε ο κ. Μανιτάκης να μάθει ποιες είναι οι ανάγκες οι άμεσες σε όλες τις δημόσιες υπηρεσίες, ο αριθμός ξεπέρασε το 35.000 και μιλάω για τον προηγούμενο χρόνο. Τώρα είναι ακόμα μεγαλύτερος ο αριθμός. Αυτά που έρχονται να προσθεθούν αυτή τη στιγμή, να αποδυναμώσουμε ακόμα τις δημόσιες υπηρεσίες, καταλαβαίνετε που οδηγείται το κράτος. Τώρα, ποια είναι η πρότασή μας για καλή υπηρεσία, το είπα και προηγουμένως. Ότι για μας οι υπηρεσίες, οι δημόσιες υπάρχουν επειδή υπάρχουν οι ανάγκες των πολιτών, οι ανάγκες της κοινωνίας, οι ανάγκες των επιχειρήσεων, οι ανάγκες να λειτουργήσει το κράτος. Και εμείς ως εργαζόμενοι υπηρετούμε το κράτος και τις υπηρεσίες για να εξυπηρετούν οι πολίτες. Οι πολίτες οι οποίοι πραγματικά θα πρέπει με τον οποιοδήποτε τρόπο να έχουν άμεση προσβασιμότητα. Να σας πω και μια παρέμβαση που κάναμε για να μειωθεί η διαφθορά, γιατί πράγματι είναι ένα φαινόμενο υπαρκτό. Δυστυχώς έχουμε και τέτοιους εργαζόμενους και στις υπηρεσίες μας. Εμείς δεν το κρύβουμε και προσπαθούμε να τους αντιμετωπίσουμε. Είπαμε ότι ένας τρόπος προληπτικός είναι να σταματήσει η άμεση επαφή του πολίτη με τον εργαζόμενο. Γι' αυτό σε όλες τις υπηρεσίες, εκτός από κάποιες υπηρεσίες όπως είναι τα ΚΕΠ, δεν υπάρχει ανάγκη ο πολίτης να μπαίνει μέσα στις υπηρεσίες, να συνομιλεί, να συναλλάσσεται, να κουβεντιάζει με τον εργαζόμενο. Ρεσεψιόν στην κάθε υπηρεσία με μία αίτηση που θα το απαντάει σε μία μέρα, σε 2 μέρες, σε 5 μέρες θα παίρνει την απάντησή σου. Είναι και αυτό μία πρόταση που ξεκίνησε από εμάς. Τώρα, πλήττεται ευθέως η μονιμότητα. Δεν είναι κατανοητό. Το Σύνταγμα προστατεύει τη μονιμότητα των δημοσίων υπαλλήλων. Αυτοί οι οποίοι είναι οι κουπανετίδες όπως λέτε, είτε επίορκοι κακώς όπως λέτε, είτε με πιστοποιητικά, προφανώς αυτόν η μονιμότητα δεν διασφαλίζεται. Το άλλο όμως δημόσιο υπάλληλο, ο οποίος έχει διοριστεί, υπηρετεί το κράτος και μάλιστα για πάρα πολλά χρόνια και δεν έχει ψεγάδι εναντίον του, γιατί να τον αντιμετωπίσουμε με την εφεύρεση, θα έλεγα, του πλάγιου τρόπου για να του καταργήσουμε την υπηρεσία ή να αλλάξουμε την φυσιογνωμία της από δημοσία, να την κάνουμε ιδιωτικού δικαίου ή ακόμα να τις μικρύνουμε, να την ενοποιήσουμε για να πούμε ότι οι οργανικές πλέον θέσεις δεν υπάρχουν, άρα σε απολύω. Είναι μια εφεύρεση, δυστυχώς, η οποία στο τέλος δεν θα είναι μόνο το κομμάτι εκείνο που θα προσθέσει στα 1,5 εκατομμύρια των ανέργων καινούριους ανέργους, καινούρια φτώχεια και καινούρια εξαθλίωση. Γιατί πρέπει να ξέρετε ότι ένα μεγάλο κομμάτι του ελληνικού πληθυσμού σήμερα υπερασπίζεται και ζει εξαιτίας ενός ενδεχόμενου μισθού του δημοσίου υπαλλήλου. Μπορεί να ζει 1, 2 και παραπάνω οικογένειες με την ελάχιστη δυνατή
δυνατότητα που έχει. Και ακόμα, το ξέρει ο κύριος Σταϊκούρας, ότι οι δημόσιοι υπάλληλοι στο κομμάτι αυτό συμμετέχουν και ενεργά, γιατί καταθέτουν την εισφορά αλληλεγγύης κάθε μήνα, ξεπερνάει τα 200 εκατομμύρια, αν δεν κάνω λάθος, κύριε Υπουργέ, των δημοσίων υπαλλήλων και των συνταξιούχων του δημοσίου, που τα χρήματα αυτά πρέπει να πηγαίνουν να υποστηρίξουν αυτές τις οικογένειες. Άρα, εμείς είμαστε πάντοτε συμμέτοχοι στις ανάγκες και της λειτουργίας του κράτους και των αναγκών ιδιαίτερα των πολιτών, που κυρίαρχο ζήτημα για μας είναι αυτό. Οι δημόσιες υπηρεσίες υπάρχουν για να εξυπηρετούν οι πολίτες. Και όσο τις αποδυναμώνουμε, τόσο τους λέμε βρέστε τρόπο για να ζήσετε. Αλλά δεν μπορούν. Έτσι όπως έχουμε καταντήσει με τις μειώσεις των μισθών και των συντάξεων, τρόπος για να αντιμετωπίζουν τις ανάγκες μόνος τους δεν μπορεί να γίνει. Άρα οι κοινωνικού περιεχόμενοι υπηρεσίες όχι μόνο δεν πρέπει να αποδυναμωθούν, δεν μπορεί να ισχύσει αυτό που λέει ο Υπουργός Υγείας, θα ελαχιστοποιήσω τις δαπάνες, τη στιγμή που ο ΕΟΠΗ αυτή τη στιγμή σχεδόν, ή να μην πω δεν προσφέρει τίποτα, προσφέρει ελάχιστα στις ανάγκες του πολίτη, που στο κάτω-κάτω πληρώνει και οι εισφορές. Ο κύριος Κοτσιφάκης, πρόεδρος Σολουμέ. Ναι. Αν και βλέπω το ενδιαφέρον στην αίθουσα έχει πέσει. Αλλά παρακαλώ, δεν είπε... Λέω, αν και βλέπω το ενδιαφέρον στην αίθουσα έχει πέσει, να κάνω μια δήλωση στην αρχή ότι η ΟΛΜΕ εκπροσωπεί τους εκπαιδευτικούς και στα γυμνάσια και στα λύκεια και στα επαγγελματικά λύκεια και στις επαγγελματικές σχολές. Τύχει τέλος πάντων η σύμπτωση ο σημερινός πρόεδρος της ΟΛΜΕ να είναι τεχνικών ειδικοτήτων που καταργούνται. Δεν θα μιλήσω προσωπικού, γιατί δεν υπάρχει προσωπικό θέμα. Υπάρχει όμως σοβαρό κοινωνικό και συλλογικό θέμα. Οι 2.500 εκπαιδευτικοί και οι οικογένειές τους, που αυτή τη στιγμή βρίσκονται στα κάγκελα από τις επερχόμενες απολύσεις. Και επειδή δεν είναι οι μόνοι, έρχονται και άλλες απολύσεις το Σεπτέμβριο, έχει δηλωθεί, έχει γραφτεί. Καταλαβαίνετε ότι η κατάσταση δεν είναι μια κατάσταση συζήτηση, όπως είπε ο κύριος Κωνσταντινόπουλος, ότι παίρνετε δύσκολες αποφάσεις. Εγκληματικές αποφάσεις είναι αυτές, αν παρθούν, που διαλύουν τους εκπαιδευτικούς, διαλύουν τους εργαζόμενους, διαλύουν τις οικογένειές τους, διαλύουν το δημόσιο σχολείο, διαλύουν ό,τι κοινωνικό αγαθό υπάρχει σε αυτή τη χώρα. Κύριε Πρόεδρε, να απαντήσει καλύτερα σε ερωτήσεις συγκεκριμένα. Σε ερωτήσεις απαντάω. Τοποθέτηση είναι αυτή όμως τώρα. Απαντώ στο δύσκολες αποφάσεις του κ. Κωνσταντινόπουλου. Okay. Σε αυτή την ερώτηση, σχολιασμού του κ. Κωνσταντινόπουλου. Okay. Με ρώτησε λοιπόν ο κ. Κωνσταντινόπουλος επίσης για το νέο τεχνολογικό και πώς είναι οι ειδικότητες της Ευρώπη κλπ. Ρωτάει τους εργαζόμενους αν έχουν κάνει έρευνα σε όλη την Ευρώπη και αν οι ειδικότητες στην Ελλάδα είναι περισσότερες στις χώρες της Ευρώπης. Του απαντάω λοιπόν ότι παρόλα τα εκατομμύρια που έχει διασπαταλήσει το Υπουργείο Παιδείας μέσω του ΕΣΠΑ για διάφορες έρευνες και παραέρευνες σε εισαγωγικά ή χωρίς εισαγωγικά, σε συμβούλους και παρασυμβούλους, δεν έχει κάνει τέτοια έρευνα. Το στοιχείο που υπάρχει είναι ότι υπάρχουν στις χώρες της Ευρώπης συστήματα με πολλές, με λίγες ειδικότητες ανάλογα τη χώρα. Όσον αφορά την αγορά εργασίας, αν εμείς έχουμε κάνει έρευνα για την αγορά εργασίας, καταρχήν εμείς βλέπουμε το σχολείο όχι μόνο ως παροχή συγκεκριμένων επαγγελματικών δεξιοτήτων, αλλά σαν παροχή εκπαίδευση. Μιλάμε για τη μέση εκπαίδευση αυτή τη στιγμή. Και οι μαθητές οι ίδιοι από έρευνες όταν τους ρωτάνε, λένε ότι στην επαγγελματική εκπαίδευση λένε ότι το ένα τους κομμάτι επιλογής είναι η επαγγελματική δεξιότητα, το άλλο τους κομμάτι είναι τα ενδιαφέροντα και οι κλήσεις που έχουν. Το σχολείο δεν είναι μόνο για να παράγει για την αγορά εργασίας. Το σχολείο πρέπει να φτιάχνει καταρχήν τους πολίτες αυτή τη χώρα. Πρέπει να δίνει τη γενικότερη παιδεία. Και αυτή είναι η γενικότερη αντίληψη της Ομοσπονδίας. Ιδιαίτερα φαίνεται ότι θα πληγούν με την κατάργηση αυτή νησιωτικές περιοχές της χώρας, μια και έχουν μεγαλύτερο ποσοστό επαγγελματικών σχολείων. Λάβετε το και αυτό υπόψη σας. Και να συνεχίσουμε τις ερωτήσεις της κυρίας Βαλαβάνη. Καταρχήν, οι ειδικότητες που καταργούνται είναι 52 και είπα ότι είναι και, στις 52 είναι και 2 ειδικότητες που δεν έχουν σχέση με την επαγγελματική εκπαίδευση, αλλά είναι ξένων γλωσσών. Φαίνεται εκεί που γινόταν η γύρα, ρίξανε και άλλα μέσα, δεν ξέρω για ποιο λόγο. Δεν υπάρχει καμία μελέτη. Δεν υπάρχουν άλλα σχολεία που μπορούν να πάνε τα παιδιά.
Δηλαδή αυτή τη στιγμή μιλάμε για στέρηση από τα παιδιά αυτά, μιλάω για τη μέση εκπαίδευση. Γιατί απαντάει το Υπουργείο Παιδείας, ξέρετε δεν υπάρχει διάλογος, μας απαντάνε μέσω non-paper, είναι ο καινούριος διάλογος αυτός, τα non-paper. Τουλάχιστον αν είναι απαντήσεις αυτές του Υπουργείου Παιδείας, ας βάλουν και την υπογραφή τους. Λένε λοιπόν ότι μπορούν να πάνε στα ΙΕΚ, στα ΤΕΗ κλπ. Μα αυτό ισχύει για όλες τις ειδικότητες. Ισχύει για όλες τις ειδικότητες που υπάρχουν στην επαγγελματική εκπαίδευση. Ότι υπάρχει αντιστοιχεία μέση εκπαίδευση, τριτοβάθμια εκπαίδευση. Υπάρχει σε όλες. Δηλαδή θα αργήσουμε όλες. Εντάξει, ας το πει όμως ευθέως. Άρα στερεί λοιπόν από τα παιδιά αυτά το δικαίωμα και είπα ότι κάθε παιδί έχει μία φορά το δικαίωμα στην εκπαίδευση. Μία φορά το έχει. Δεν υπάρχει καμία πρόβλεψη από ό,τι φαίνεται στο νομοσχέδιο για τις μητέρες. Δεν υπάρχει καμία πρόβλεψη για τα παιδιά που είναι στον ΟΑΕΔ. Δεν ξέρω και αν η διάταξη αυτή ακουμπάει και τους εκπαιδευτικούς στο ΟΑΕΔ. Μπορεί, δεν φαίνεται εδώ από εδώ. Πάντως η λογική φαίνεται ότι είναι, και μιλάω φαίνεται γιατί δεν υπάρχει το σχέδιο για τεχνολογική εκπαίδευση, απλώς με τα non-paper που προσπαθούμε να βγάλουμε ένα συμπέρασμα, ότι οδηγεί το Υπουργείο Παιδείας με το κόψιμο ενός μεγάλου κομματιού της επαγγελματικής εκπαίδευσης, οδηγεί ουσιαστικά στην κατάρρευση και στη διάλυση. Είπα και πριν, δεν είναι μόνο οι 52 ειδικότητες και οι τομείς που καταργούνται. Αυτοί οι τομείς, επειδή κρατούν μεγάλο μέρος στα επαγγελματικά λύκεια, θα συμπαρασύρουν κλείσιμο σχολείων. Δηλαδή, όταν έχουμε ένα σχολείο οπουδήποτε, ή στην Αθήνα, στη Θεσσαλονίκη, στην περιφέρεια, που έχει αυτές τις ειδικότητες και έχει κι άλλες δύο, δεν θα είναι το επόμενο μέτρο που θα μας πει το Υπουργείο Παιδείας? Αφού τώρα με δύο ειδικότητες και με μικρό αριθμό αυθεντικό, το κλείσουμε αυτό το σχολείο. Είναι το επόμενο βήμα λοιπόν που θα γίνει και θα γίνει και αυτό μες στο καλοκαίρι. Αυτά φωνάζαμε και το Μάιο και η κυβέρνηση μας επιστράτευσε σαν απάντηση. Και ακόμα δεν έχει έρθει συνολικά. Αυτή λοιπόν είναι η πραγματικότητα και δεν θα δημιουργήσει πρόβλημα μόνο στους εκπαιδευτικούς που άμεσα βγάζει τη διαβρισιμότητα, αλλά κοιτάξτε να δείτε, αφού καταργεί τμήματα, αυτοί οι μαθητές ή θα πάνε, οι πιο φτωχοί θα εγκαταλείψουν την εκπαίδευση τελείως, αυτή είναι η πραγματικότητα, άλλα παιδιά θα πάνε σε άλλους τομείς, άλλα παιδιά θα πάνε στο γενικό λύκειο. Η ιστορία είναι ότι θα συγχωνευτούν, συνολικά τελικά θα συγχωνευτούν τα τμήματα, άρα θα έρθει μετά από λίγες μέρες ο Υπουργός Παιδείας να μας πει έχουμε και άλλους υπεράριθμους. Βεβαίως, η παραγωγή υπεραριθμών είναι αυτή η λογική που κάνει το Υπουργείο Παιδείας τα τελευταία χρόνια με τις περικοπές. Κόβουμε τις βιβλιοθήκες, παίρνουμε τους εκπαιδευτικούς από εκεί, τους πάμε στα σχολεία. Υπεράριθμοι. Μειώνουμε τις ξένες γλώσσες, περισσεύουν από εκεί εκπαιδευτικοί υπεράριθμοι. Κόβουμε την πληροφορική από το Λύκειο, σε αιώνα υποτίθεται πληροφορικής, έτσι. Άρα υπεράριθμοι αυτοί οι καθηγητές. Κόβουμε την πρόσθετη διδακτική στήριξη, υπεράριθμοι. Αν τα κόψουμε όλα, θα είμαστε όλοι υπεράριθμοι. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Αυτή είναι η πολιτική του μνημονίου που έχει οδηγήσει τη δημόσια εκπαίδευση και θα την οδηγεί χρονιά τη χρονιά σε διάλυση. 20.000, και λέω και στην κυρία Ξερωτήρη που με ρώτησε, 20.000 περίπου εκπαιδευτικοί λιγότεροι θα είναι τη χρονιά που θα ξεκινήσει. 20 εκπαιδευτικοί, 1.000 εκπαιδευτικοί. Ξέρετε πώς, το είχα ξαναπεί σε αυτή την αίθουσα, σε άλλη ομιλία μου. Ξέρετε πώς τελείωσε η προηγούμενη χρονιά? Με 32.000 ώρες τη βδομάδα κενά. Για δείτε τώρα αυτά τα κενά, με 10.000 λιγότερους αναπληρωτές, με δεν ξέρω πόσες χιλιάδες θα φτάσουν μέχρι το Σεπτέμβριο εκπαιδευτικούς στη διαθεσιμότητα. Τουλάχιστον να πείτε στον Υπουργό Παιδείας να μην μας ειρωνεύετε και να μας στέλνει non-paper και να μας λέει θα σας πάρουμε, εσάς που θα βγείτε στη διαθεσιμότητα, μπορεί να σας πάρουμε σαν ορομίσθιους. Να μην παίζει με τη δουλειά των ανθρώπων, με το ψωμί των ανθρώπων. Και εδώ να μην παίζει με τα παιδιά. 20.000 μαθητές είναι κάθε χρονιά, δεν είναι... Είναι κάθε χρονιά 20.000 μαθητές. Προφανώς, και απαντάω και στον κύριο Αμανατίδη, προφανώς δεν είναι τωρινό φαινόμενο η απαξίωση της ΤΕ. Οι μεταρρυθμίσεις που έγιναν σε αυτή τη χώρα και φωνάζαμε από το 1997 τουλάχιστον πιο έντονα που ξεκίνησαν κάποιες μεταρρυθμίσεις που άρχισαν ουσιαστικά να απορριθμίζουν την τεχνική επαγγελματική εκπαίδευση, που κάπως είχε ισορροπήσει με τη μεταρρύθμιση του 1985. Αυτές λοιπόν οι μεταρρυθμίσεις συνεχώς δημιουργούσαν προβλήματα και στο προσωπικό και στους μαθητές.
Να πω επίσης ότι. 2 λεπτά ακόμα, δώστε. Να πω επίσης ότι να μην ξεχνάμε και το άρθρο 90, διότι και να καταψηφιστεί, που ελπίζουμε οι βουλευτές του Ελληνικού Κοινοβουλίου να αποδείξουν ότι με μια υπογραφή τους δεν θα απολύσουν 2.500 εκπαιδευτικούς και θα κλείσουν τα σχολεία για 20.000 μαθητές τη χρονιά. Το ελπίζουμε μέχρι τελευταία στιγμή αυτό. Υπάρχει και το άρθρο 90, το οποίο λέει, εντάξει, δεν το κάνω τώρα με τον νόμο, το αναθέτω στον Υπουργό να το κάνει. Πρέπει δηλαδή και αυτό να μην περάσει το άρθρο, διότι δεν μπορεί ο Υπουργός κάθε φορά με μια απλή απόφαση να καταργεί τομείς, οργανικές θέσεις και τα πάντα. Εντάξει. Νομίζω ότι υπάρχει σε αυτό το ζήτημα και ζήτημα δημοκρατίας. Νομίζω. Ένα τελευταίο. Τα νούμερα που προέκυψαν δεν προέκυψαν από κάποια μελέτη, άλλωστε το λέει το non-paper, μας το είπε και ο Υπουργός Παιδείας. Μας είπαν ότι πρέπει να βάλουμε 2.500 εισφορά του Υπουργείου Παιδείας μέσα στο καλάθι. Το καλάθι το λέω εγώ, αλλά αυτό είναι το νόημα. Για ποια μεταρρύθμιση, για ποια αξιολόγηση, γιατί μιλάμε? Εδώ μιλάμε για κυνηγούς κεφαλών. Η κυβέρνηση και η Τρόικα αυτή τη στιγμή είναι κυνηγοί κεφαλών ανθρώπων. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Καταλαβαίνω ότι μπορεί να σας πειράζει ο όρος, αλλά αυτή είναι η πραγματικότητα. Μπορεί να μην. Δεν υπάρχει λοιπόν τίποτε πίσω από αυτό παρά μόνο αυτό. Μόνο αυτό. Να απολύσουμε ανθρώπους, να κλείσουμε το δημόσιο σχολείο και να το δώσουμε στους ιδιώτες. Δεν είναι τυχαίο, και κλείνω με αυτό. Αναζητήστε το, εγώ μπορώ να σας το καταθέσω. Ένα δημοσίευμα στις 6 Εβδόμου, θυμάμαι καλά, που δείχνει τον Υπουργό Παιδείας που εγκαινιάζει ένα αντίστοιχο μεγάλο ΙΕΚ ιδιωτικό στον Πειραιά. Δεν λέω το όνομά του για να μην διαφημίζω. Ναι, δεν χρειάζεται, εγώ δεν θα πω το όνομά του. Λοιπόν, υπάρχει το απόκομμα που έχει κυρίως αυτούς τους τομείς, λοιπόν. Αυτούς τους τομείς έχει. Δεν τον είχαμε δει τον Υπουργό Παιδείας να πάει σε ένα φτωχό δημόσιο σχολείο να μιλήσει με τα παιδιά και τους εκπαιδευτικούς αυτό το διάστημα. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πολύ, κύριε Πρόεδρε. Και κλείνουμε με τον κύριο Κερασιώτη, Πρόεδρο του ΕΛΤΕ. Παρακαλώ, απαντήσεις σε ερωτήσεις και μόνο από αυτόν. Μια και είμαι και ο τελευταίος από ό,τι κατάλαβα. Λοιπόν, θα απαντήσω καταρχάς στις ερωτήσεις του κ. Κωνσταντινόπουλου που δεν είναι εδώ, δεν πειράζει. Η ερώτηση λοιπόν ήταν τι γίνεται στην Ευρώπη, αν έχουν τόσες πολλές ειδικότητες και όλα αυτά. Η αλήθεια είναι ότι σε κάθε χώρα υπάρχει και διαφορετική εκπαιδευτική πολιτική. Άρα λοιπόν δεν μπορούμε να αναφερθούμε στο σύνολο της Ευρώπης τι γίνεται. Μπορούμε όμως να χωρίσουμε σε 2 ζώνες τη Βόρεια και Νότια Ευρώπη και να δούμε τι ακριβώς συμβαίνει ως προς τα ποσοστά που μέχρι στιγμής είναι καταγεγραμμένα στην δευτεροβάθμια τεχνική επαγγελματική εκπαίδευση. Δεν είναι τυχαίο, καθόλου τυχαίο θα έλεγα, ότι ο Βορράς αυτή τη στιγμή, οι βόρειες χώρες της Ευρώπης, έχουν υψηλά ποσοστά τεχνικής επαγγελματικής εκπαίδευσης, που σημαίνει έχουν και πολλές ειδικότητες και εκπαιδεύουν δηλαδή το προσωπικό και τους πολίτες τους στην δευτεροβάθμια τεχνική επαγγελματική εκπαίδευση. Ποσοστά πολύ υψηλά που φτάνουν και 78%. Και δεν είναι τυχαίο, ξανά λέω πάλι, ότι ο Νότος, και μεταξύ αυτών και η Ελλάδα, μεταξύ Ισπανίας, Πορτογαλίας, Ιταλίας, ότι τα χαμηλότερα ποσοστά είναι εδώ. Και δεν είναι τυχαίο ότι και η οικονομική κρίση έχει μια σχέση και με την τεχνική επαγγελματική εκπαίδευση που εμείς προβάλλουμε. Το 20% αυτή τη στιγμή στη χώρα μας δεν είναι τυχαίο. Και το ότι εδώ έχουμε πολλές ειδικότητες που μερικοί λένε ότι στην τεχνική επαγγελματική έχουμε πάρα πολλές ειδικότητες. Το 20% της τεχνικής επαγγελματικής εκπαίδευσης στο σύνολο της δευτεροβάθμιας καταδεικνύει ότι δεν είναι πολλές ειδικότητες. Θα λέγαμε ότι είναι πάρα πολύ λίγες. Και οι τομείς που είναι 18 στα ΕΠΑΛ, αλλά και οι ειδικότητες των ΕΠΑΣ γύρω στις 30 που λειτουργούν και άλλες δεν λειτουργούν. Γιατί το θέμα ζήτησης και προσφοράς, και αν βρίσκουν δηλαδή στην αγορά εργασίας τα παιδιά δουλειά. Αυτό είναι η πραγματικότητα και δεν είναι με εξετάσεις το να περάσει ένα ΕΠΑΛ ή σε μια ΕΠΑΣ. Επιλογή κάνουν και οι γονείς και τα παιδιά για να σπουδάσουν στη δευτεροβάθμια εκπαίδευση σε κάποια ειδικότητα. Που σημαίνει ότι ούτε τους κατευθύνει κάποιος να πάνε. Πάνε γιατί? Γιατί ελπίζουν από την αγορά εργασίας ή το βλέπουν ότι θα απορροφηθούν, εν πάση περιπτώσει ότι εκεί έχουν κάποιο μέλλον και πάνε με τη θέλησή τους. Άρα λοιπόν το προσφορά και το ζήτησες, ή αν κάποια ειδικότητα είναι περιζήτητη, αν έχει σχέση με την αγορά εργασίας, βεβαίως έχει. Και γι' αυτό αυτές λέμε ειδικότητες είναι και περιζήτητες ως προς γιατί έχουν προσφορά και έχουν και συνέχεια στην αγορά εργασίας. Και γι' αυτό λέμε ότι είναι το φιλέτο. Γι' αυτό λέμε ότι όταν αποκόπτεις το κομμάτι αυτό, το καλύτερο κομμάτι της τεχνικής επαγγελματικής εκπαίδευσης,
Δεν είναι θέμα ότι τα άλλα κομμάτια δεν είναι σημαντικά και πολύ καλά. Τώρα, επειδή συμβαίνει για να μιλάμε για αυτούς τους τομείς και ειδικότητες, πρέπει λοιπόν να μιλάμε για το συγκεκριμένο θέμα. Δεν είναι τυχαίο λοιπόν ότι βγαίνει το κομμάτι αυτό. Γιατί, ξαναλέω πάλι και επαναλαμβάνω για να απαντήσω στην ερώτηση, αυτές οι ειδικότητες αμέσως θα απορροφηθούν από τους ιδιώτες για να έχουν συνέχεια. Τώρα, απαντώντας βέβαια και στις ερωτήσεις της κυρία Βαλαβάνη και της κυρίας Σιρωτήρη, ότι αν δηλαδή αυτές οι ειδικότητες έχουν συνέχεια στον ιδιωτικό φορέα και αν υπάρχει κάποιο σχέδιο. Και θα το δούμε αυτό πολύ σύντομα. Όμως θα έλεγα ότι η επιλογή των ειδικοτήτων δεν είναι μόνο καθαρά προς κατεύθυνση προς τον ιδιωτικό φορέα να λειτουργήσουν εκεί. Θα έλεγα ότι είναι και μια μπίλια, έπεσε η μπίλια εκεί. Γιατί το παρασκήνιο το μαθαίνουμε και το μάθαμε, πώς λειτουργήσε δηλαδή να βρούμε αυτούς τους 2.500 εκπαιδευτικούς που θα βγάλουμε έξω από την τάξη, που θα τους στείλουμε στο σπίτι, αφήνοντας τα παιδιά στο έλεος του Θεού, θα έλεγα, στο έλεος της κοινωνίας, στο έλεος πιανού. Αυτά τα παιδιά είναι από οικογένειες που είναι αδύναμες. Πού θα κατευθυνθούν? Δεν υπάρχει άλλος χώρος για να πάει ένα παιδί της Δευτέρας Λυκείου. Δεν μπορεί να πάει σε ένα αντίστοιχο σχολείο. Θα έλεγα ούτε καν ιδιωτικό. Θα πρέπει τώρα, μέσα στο καλοκαίρι, ενδεχομένως να γίνουν διαδικασίες πολύ γρήγορες και ιδρύσεις για να λειτουργήσουν και να απορροφηθούν, για να πάνε πού? Να γίνει κάποιος νοσηλευτής τη Δευτέρα δεν μπορεί. Πρέπει να τον πεις, τράβα και διάλεξε τα υπόλοιπα. Μηχανολόγος. Και λέω το μηχανολόγος όχι ότι είναι απαξιωτικά, σε σχέση με το τι συμβαίνει στην κοινωνία. Ότι συμβαίνει δηλαδή με τις κοπέλες, τα έλεγα ξανά πάλι, που δεν μπορούν να πάνε οπουδήποτε. Δεν μπορεί να κόβει στον δρόμο σε ένα μέρος του πληθυσμού, γιατί ξαναλέω είναι και ρατσιστικό. Σαν να του λες, εσύ δεν μπορείς να σπουδάσεις δευτεροβάθμια εκπαίδευση, να πάρεις μια ειδικότητα για να βγεις στην αγορά εργασίας, γιατί αυτή είναι η θέλησή σου. Αλλά θα τελειώσει το γενικό λύκειο ή αν θέλεις, φύγει από τη δευτεροβάθμια εκπαίδευση και πήγαινε τώρα, λέμε για ένα μεταγυμνασιακό ΙΕΚ. Αυτό τώρα προβλέπεται και εδώ και λέμε, είναι απορίας άξιο. Μεταγυμνασιακό ΙΕΚ μας πάει πίσω κάποια χρόνια στις κατώτερες σχολές. Γυρίζουμε δηλαδή πάλι πίσω στην τεχνική επαγγελματική εκπαίδευση. Πόσα χρόνια πίσω θα πάμε για να ανακαλύψουμε την τεχνική? Ακόμα δεν πήραμε τα μαθήματα. Αναβάθμιση. Αυτή η λέξη την έχουμε κουρελιάσει. Βάλτε ένα περιεχόμενο στη λέξη αναβάθμιση. Να δούμε τι σημαίνει για τον καθένα η λέξη αναβάθμιση. Το 20% στη χώρα μας το ποσοστό δεν είναι σημαντικό, λέει ο Υπουργός. Είναι πάρα πολύ χαμηλό και οι προηγούμενοι υπουργοί. Υπολοιπόμαστε. Εδώ φταίει γιατί δεν έχουμε. Είναι και ένα μέρος της κρίσης, ακούστηκε πάρα πολύ από επίσημα χείλη. Χρειάζεται αναβάθμιση. Και χρειάζεται αναβάθμιση και η αναβάθμιση προφανώς εννοούταν η εξαφάνιση της τεχνικής επαγγελματικής εκπαίδευσης. Το 23%, το 25% των ΕΠΑΛ, αυτών των ειδικοτήτων, και το 50-60% στις ΕΠΑΣ, που αφορούν παραπλήσεις ειδικότητες, στον ίδιο τομέα περιφερόμαστε, είναι κοντά, αυτές είναι και παροχής υπηρεσιών. Αυτές, αν φύγουν από τη μέση, τα σχολεία θα πάνε ακριβώς στη μέση, τα μισά σχολεία θα έχουμε την επόμενη χρονιά, 100% δεν το συζητάμε αυτό, γιατί βγαίνει άμεσα. Οι ΕΠΑΣ εξαφανίζονται εντελώς σαν σχολεία, δεν θα υπάρχει σχολείο απογευματινό, γιατί δεν έχει πλέον νόημα να υπάρχει, δεν έχει και περιεχόμενο που δεν έχει ειδικότητες. Και περιμένοντας την ερχόμενη μεταρρύθμιση, περιμένοντας, φοβούμαστε ότι θα υπάρχουν και άλλες ειδικότητες που θα βρεθούν εκτός δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης και φοβούμαστε πάρα πολύ ότι αυτή τη στιγμή με το νομοσχέδιο το 20% της τεχνικής πάει στο 13%. Βγάζοντας το κομμάτι αυτό. Συντομεύετε παρακαλώ κύριε Πρόεδρε. Τελειώνοντας, πάμε στο 13%. Αν λοιπόν γίνει άλλη μια κίνηση, καταλαβαίνετε όλοι ότι το 13 γίνεται μονοψήφιο και το μονοψήφιο σημαίνει ότι δεν υπάρχει τεχνική επαγγελματική. Ευχαριστώ πολύ και θα ήθελα αυτή τη στιγμή που υπάρχει χρέος από όλους τους βουλευτές. Δεν είναι θέμα αν θα ακολουθήσω, δεν θα ακολουθήσω κάτι και να ψηφίσω, να το ψηφίσω γιατί έτσι πρέπει να γίνει για να σώσω τη χώρα μου. Είναι ένα θέμα ότι για να σώσει τη χώρα σου πρέπει να σώσει πρώτα τους πολίτες και πρέπει να σώσει τους πολίτες, πρέπει να κάνεις και την κίνηση εκείνη η οποία πραγματικά θα ανταποκρίνεται στο ότι σώζω τους πολίτες της χώρας μου. Και δεν τους στέλνω στην αναργία. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε και εμείς τους εκπροσώπους των φορέων που ήρθαν σήμερα. Λύγεται η συνεδρίαση και υπενθυμίζω ότι σε μισή ώρα ξαναρχίζουμε την Τρίτη για τα άρθρα.